Και με ποια λογική, ρε φίλε Μητσοτάκη, εσύ κάποια εκατομμύρια λαθρέα εισερχόμενων στη χώρα τους ακουμπάς 500 το μήνα, τους πληρώνεις το νίκη, τους πληρώνεις το φαγητό, τους πληρώνεις τα πάντα όλα. Για ποιο λόγο, ρε Μητσοτάκη, το κάνεις αυτό? Τα δίνει η Ευρώπη. Η Ευρώπη με πού τα παίρνει, ρε μεγάλε? Δεν μπορούσα να διανοηθώ εγώ ότι σήμερα ο Έλληνας, αλλάζω θέμα, ο Έλληνας θα καταντούσε να περιμένει να πάρει το πας. Δηλαδή να πάρει, πώς να το πω, το δελτίο σύντησης το λέγανε παλιά, δεν υπήρχαν κομπιούτερ, με ένα δελτίο να πάει να πάρει φαγητό. Ωραία Έλληνα, εσύ που μ' ακούς, ακόμα γιατί δεν επαναστατείς? Για ποιο λόγο δεν πάει να σπάει στο ρολόι της ΔΕΗ? Για ποιο λόγο δεν βγαίνεις στον δρόμο? Για ποιο λόγο δεν πάει να κάψεις 2 αυτοκίνητα? Όχι ένας, 100.000. Για ποιο λόγο δεν βγαίνετε 100.000 στο Σύνταγμα, να τεινάξετε το Σύνταγμα, να πάρουν ελικόπτερα και να φύγουνε? Περιμένεις να φύγουν με την ψήφο? Δεν θα φύγουνε ποτέ. Ωραία, καλώς ήρθες πίσω σε ένα πολιτικό podcast ελεύθερος και σε ευχαριστώ που βρίσκεσαι εδώ και παρακολουθείς. Αυτές οι ευρωεκλογές είναι από τις πιο σημαντικές κάλπες που θα ψηφίσει ο Έλληνας πολίτης, ο ζωντανός, όχι ο νεκρός, ο ζωντανός. Εμείς απευθυνόμαστε σε ζωντανούς Έλληνες πολίτες, όχι όπως η Νέα Δημοκρατία. Αυτό θα το συζητήσουμε σε λίγο με τον κύριο Χρήστο Ορφανίδη, ο οποίος είναι πρόεδρος του κόμματος Βόρεια Λέγκα. Ο άνθρωπος αυτός είναι μεγάλος επιχειρηματίας και πλέον δραστηριοποιείται στην πολιτική. Είναι πατέρας 4 τέκνων και είναι πολλά χρόνια στον πατριωτικό χώρο. Έχει τεράστια εμπειρία και θα μιλήσουμε λίγο για το κόμμα του, το Βόρεια Λέγκα, και πώς βλέπουμε την κατάσταση, πώς βλέπει την κατάσταση στην πολιτική αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Αγαπητέ μου, σε ευχαριστώ. Καλησπέρα, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, σε όλο το κοινό το οποίο παρακολουθεί αυτό το podcast, σε όλους τους φίλους οι οποίοι είναι οι ακόλουθοί σου και σε λατρεύουν πιστά. Έχω κάνει έρευνα και γνωρίζω. Σε χαιρετίζω λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου και να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση ξανά. Πάμε λοιπόν στο διατάφτα. Είμαι πατέρας 4 τέκνων, είμαι επιχειρηματίας από το 1981, πρώτη έναρξη Απρίλιο το 1981. Έχω ζήσει την Ελλάδα την πάνω και την κάτω. Έχω ζήσει την Ελλάδα που χτίστηκε και την Ελλάδα που σήμερα έχει γκρεμιστεί. Μπορώ να πάω εποχές, πενταετίες, τι πέρασε αυτή η πόλη, τι είχε αυτή η πόλη και τι έχασε. Πολλοί πεθάνανε. Χώρα. Η πόλη ειδικά, η χώρα ούτως ή άλλως, αλλά η πόλη ειδικά. Η χώρα ούτως ή άλλως. Σήμερα λοιπόν αυτές οι εκλογές, όπως είπες, είναι πολύ κρίσιμες, μα πολύ κρίσιμες, διότι αυτές οι ευρωπαϊκές εκλογές θα καθορίσουν ως ένα μεγάλο κομμάτι και την τύχη της χώρας. Γιατί? Διότι βλέπουμε ότι πανευρωπαϊκά αυτή τη στιγμή τα συντηρητικά, ωραίος ο τίτλος σου, του κόμματός σου, ευπρόσδεκτος λοιπόν στο χώρο, οι συντηρητικοί λοιπόν της Ευρώπης γενικότερα, βλέπε Ιταλία, το αδερφό κόμμα, θα πούμε μετά για την Βόρεια Λέγκα πώς προέκυψε. Κάτι κάνετε εκεί πέρα, όχι, κάναμε στον καιρό μας και κάνουμε. Λοιπόν, το αδερφό κόμμα της Ιταλίας λοιπόν βλέπουμε ότι κυβερνάει. Βλέπουμε στην Ολλανδία αυτό που συνέβη προχθές. Βλέπουμε στην Νορβηγία τέλος πάντων τι έγινε. Βλέπουμε στην Πολωνία. Γερμανία τώρα με τους farmers, η AfD, η Alternative, η εναλλακτική της Γερμανίας, με τους οποίους είμαστε και με αυτούς πολύ κοντά σαν κόμμα Βόρεια Λέγκα. Θα τα δείτε εν ευθέτω χρόνο. Οι οποίοι πάνε πολύ καλά, η Λεπέν στη Γαλλία. Εάν λοιπόν αυτά τα πράγματα όπως τα δείχνουν σήμερα τα γκάλοπ, τα ευρωπαϊκά, ευδοκιμήσουν, θα πρέπει το αντίστοιχο πράγμα που γίνεται ευρωπαϊκά να γίνει και στην Ελλάδα, να αφυπνιστούν οι Έλληνες, να ακολουθήσουμε το ρεύμα. Γιατί είτε μας αρέσει είτε όχι, η Ελλάδα, οι κυβερνώντες στην Ελλάδα είναι, πώς να το πω, οι δήμαρχοι, οι πρόεδροι, οι διευθυντάδες του χώρου της Ευρώπης που κυβερνώνται από τις Βρυξέλλες. Οι αποφάσεις λοιπόν που παίρνουν τις Βρυξέλλες, αν τα ευρωπαϊκά συντηρητικά, δεξιά, ακροδεξιά, πάρε όποιον όρο θες, αν αυτά τα κόμματα λοιπόν ευδοκιμήσουν στην Ευρώπη και κατακλείσουν τις αίθουσες του Ευρωκοινοβουλίου, θα πρέπει και εμείς να έχουμε κόμματα αντίστοιχα αδερφοποιημένα με αυτούς για να μπορούμε να φέρουμε αποφάσεις υπέρ της Ελλάδος. Αν με ρωτήσεις προσωπικά, είμαι κατά της Ευρώπης και ας μην με ψηφίσει κανείς. Είμαι κατά αυτού του εγχειρήματος το οποίο κατέστρεψε τη χώρα μας. Κατέστρεψε στην κυριολεξία από το 2000 ειδικά, όταν ο Σιμίτης μας έβαλε στο ευρώ. Εκεί είναι το κλειδί. Είμαι λοιπόν, μια χαρά είναι η Ευρώπη. Είμαι λοιπόν εκεί είναι υπέρ της Ευρώπης του 1994, της Τελωνιακής Σύνδεσης κτλ. Είμαι υπέρ της Ευρώπης των εθνών, των λαών και όχι της μάζας, του κοιμά, της μαζοποίησης, αυτό που υπάρχει σήμερα, αυτό το φιλελεύθερο θεωρητικά, αυτή την οικονομία που την έχουν διαλύσει
όλες οι χώρες της Ευρώπης συντριπτικά δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο στην Ευρώπη. Βλέπεις στη Γερμανία σήμερα που μιλάμε, σήμερα στη Γερμανία έχουν βγει εκατοντάδες χιλιάδες τρακτέρ στους δρόμους, έχουν κατακλείσει τη Γερμανία, διότι και οι άνθρωποι εκεί στη Γερμανία δεν περνάνε καλά πια. Η Μέρκελ, η αφεντικίνα, οι Γερμανοί, τα αφεντικά δεν περνάνε και αυτοί καλά. Άρα γενικότερα αυτό το συνοθήλευμα. Η Μέρκελ παρεμπιπτόντως ούτε στο Σόιμπλε την κηδεία δεν πήγε. Το γνωρίζω. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως όμως, όπως είπες, αυτά τα αριστερά, τα αριστερόστροφα, τα κέντρο-αριστερόστροφα, και ο Μητσοτάκης από εκεί είναι, μην νομίζεις είναι δεξιός καμία σχέση, αυτά τα κόμματα τα οποία ήρθαν να λιντζάρουν την Ευρώπη, να εξαφανίσουν οικονομικά την Ευρώπη, εκτελώντας κάποιον διαταγές, δεν γνωρίζω ποιον, έχουν καταστρέψει τον Ευρωπαίο πολίτη γενικότερα, και αυτές οι εκλογές απευθύνουμε στον Έλληνα ψηφοφόρο τώρα, και ειδικά την νεολαία που σε ακολουθεί, διότι αυτές οι εκλογές είναι πολύ κρίσιμες. Αυτές οι εκλογές δεν είναι της πλάκας, όπως λέμε, είναι χαλαρή ψήφος. Έτσι, αυτό προσπαθούν να πουλήσουν. Ναι, χαλαρή ψήφος. Δεν βαριέσαι να πάρει και η Λέγκα ένα σταυρό, να μην τον πάρει Λέγκα. Να μην τον πάρεις εσύ, να τον πάρει αυτός που αξίζει, αλλά να τον πάρει. Να βγουν όλοι στον δρόμο. Ξέρετε ποιοι θα πάρουν σίγουρα? 600.000 νεκρούς. Θα ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία. Άντε και λίγο Κασελάκι. Αλλά Νέα Δημοκρατία βασικά. 600.000 νεκρούς. Δεν είναι μόνο οι νεκροί. Εγώ θα υπενθυμίσω στον κόσμο, στην νεολαία που σε ακολουθεί, που δεν το γνωρίζει γιατί είναι νεολαία, ότι πριν πολλά χρόνια ο Κεφαλογιάννης πατέρας πήρε την κάλπη μέσα από τη Βουλή, έκλεψε δηλαδή τα ψηφοδέλτια και έφυγε. Φανταστείτε τώρα τι θα γίνει όταν ακόμη και σήμερα χτυπιέται ο Τραμπ και λέει μου κλέψανε σάκους με ψηφοδέλτια, που εκεί τα ψηφοδέλτια ήταν με ειδικό υδατογράφημα και βρέθηκαν ψηφοδέλτια χωρίς. Εδώ οι σάκοι δεν θα αλλάζουν. Θα έχουν γεμίσει από πιο νωρίς. Οι ταχυδρόμοι θα τα φέρουν, από όπου και αν τα φέρουν, θα γίνει το μεγάλο φαγοπότη. Δεν ξέρω αν θα ψηφίσουν αντί για 6.036.000, αλλά τώρα σε αυτές τις εκλογές, αν δεν προσέξουμε όσο τόσο, ο λαός δηλαδή, γιατί εμείς από μόνοι μας τα μικρά κόμματα, ποιος μας υπολογίζει για να προσέξουμε? Τα μεγάλα κόμματα ούτως ή άλλως θα τα μοιραστούν, όπως είπες, λίγα θα πάρει ο ένας, λίγα θα πάρει ο άλλος, θα τη βρουν τη μοιρασιά. Τα μικρά κόμματα εντός Βουλής, τα οποία εκπροσωπούν και αυτοί πλέον ένα κομμάτι του συστήματος και δεν μιλάνε. Μιλάνε. Δεν ξέρω αν μιλάει. Κοίτα, εγώ κοιτάξτε, τον κύριο Βελόπουλο τον έχω ακούσει να μιλάει. Η αλήθεια είναι αυτή. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει η αλήθεια πάντα. Βεβαίως. Έχω ακούσει και έχει πει ότι ετοιμάζεται απίστευτη νοθεία με την επιστολική ψήφο που θέλει να περάσει κεραμέως. Ενδεχομένως θα τα βρούνε στη μοιρασιά και θα τον πούνε και αυτόν. Για τον Ατσιό μιλάω και τους πιο μικρούς. Για τον Ατσιό δεν το θεωρώ του συστήματος. Δεν τον υπολογίζω καν ως πατριωτικό κόμμα. Θεωρώ ότι είναι μαζί με τους 264 βουλευτές προοδευτικούς. Για τους παρτιάτες, τον φίλο μου, τον Στίγκα, τον Βασίλη. Βασίλη. Είναι τελειωμένο κόμμα. Ο οποίος Βασίλης ήταν δικό μου παιδί και σήμερα ακόμη με φωνάζει θείο. Γιατί στον Καρατζαφέρη τότε τον είπε ο Καρατζαφέρης έχει το θείο και σε προστατεύει, και έτσι το ξέρει ο Χαραμπίτης, ο Μιχάλης, ρώτησε τον, και έκτοτε έμεινε η ρίση θείο και έμεινε θείος. Γι' αυτόν τι έχεις να πεις? Είναι καλός άνθρωπος, είναι αγνός άνθρωπος. Καλό παιδί. Ναι. Όμως έχει κάνει κάποια λάθη, τα οποία ο εθνικιστικός χώρος, γιατί η ψήφος του ήταν οι εθνικιστές. Αυτοί παρακινήθηκαν πάρα πολύ για να ψηφίσουν και να στηρίξουν. Ο εθνικιστικός χώρος είναι λίγο κομμουνιστές, δηλαδή έχουν και λίγο μίσος μέσα τους. Εγώ είμαι καιρό μέσα σε αυτή την φάση και μπορώ να κρίνω πλέον με διάβγεια, γιατί βλέπω ποια άτομα κινούνται. Ναι, ακριβώς. Δεν χαρίζουν. Και καλά κάνουνε. Όχι, δεν θα χαρίσουνε. Μισούνε. Από μία έννοια. Το θέμα είναι όμως ποιο? Και πώς να μην μισούνε κιόλας. Έχουν γίνει εκτρώματα, έχουν γίνει τεράστια λάθη μέσα στους Σπαρτιάτες. Δεν είναι αστείο δηλαδή το θέμα. Ο Γεωργιάδης τους είπε ότι θα εκπέσουν του αξιώματος τους. Τι γίνεται? Εγώ γνωρίζω και πώς. Ήδη θα είχαν προχωρήσει οι διαδικασίες αν δεν υπήρχαν οι απεργίες των δικηγόρων. Σωστό. Ήδη μόλις τελειώσουν οι απεργίες θα καλεστούν οι βουλευτές, την κυρία Αδελήνη, πώς λέγεται, η εισαγγελέας, η οποία έχει ούτως ή άλλως καταγεγραμμένα τα πάντα, είτε γιατί έκανε την εγκληματική γκάφα ο Στίγκας και του είπε ότι είπε. Τέρμα λάθος με αυτό το λάθος, ας πούμε. Δεν νικέται. Δεν μπορείς να το προσπεράσεις. Από εκεί και πέρα γνωρίζω από πρώτο χέρι
ότι υπάρχουν ήδη 12 ή 13 ενστάσεις στον Άριο Πάγο για τους βουλευτές. Κάποιος της Θεσσαλονικίας Νέας Δημοκρατίας τρίβει τα χέρια του και περιμένει να πάρει τη θέση. Και δεν ξέρω αν θα το προλάβουν προ-ευρωεκλογών, λογικά θα το προλάβουν για να τους καθαρίσουν, διότι το έγκλημα δεν είναι, έχουν βρει το έγκλημα ποιο είναι. Άσε τι λένε σήμερα ότι είναι, ξεγέλασαν, εξαπάτησαν το εκλογικό σώμα. Καμία σχέση. Άλλο είναι το έγκλημα και θα φανεί στον δρόμο. Το γνωρίζω, δεν έχει νόημα να το πω δημόσια σήμερα. Οκ, καλώς. Όπως θέλετε. Πάντως, σε γενικές γραμμές δεν είναι άδικο να μιλάμε, ας πούμε, για τους Σπαρτιάτες. Εγώ ακόμα νιώθω για τους Σπαρτιάτες ότι στην ελληνική τη Βουλή είναι το μοναδικό κόμμα που στις ψηφοφορίες έχει κρατήσει πολύ σωστή στάση. Ναι, αξιοπρεπέστατη. Τουλάχιστον δεν είναι νατσιός. Τουλάχιστον δεν είναι νατσιός. Ο νατσιός δηλαδή έχει κατακοροϊδέψει τους ψηφοφόρους του. Μιλάμε για την απόλυτη ξεφτύλα. Μετά ο Βελόπουλος, εντάξει, ανεβασμένος είναι πολύ. Παίζει εκεί με το σύστημα, καλή μπαλίτσα τον παίζουν. Και έχει τα κανάλια δικά του και έχει τον αέρα της Βουλής και μπαίνει μέσα και θερίζει κεφάλια, παίρνει κεφάλια, ενώ οι άλλοι δεν μπορούν να εκφράσουν, να εκφέρουν μια πρόταση. Τέλος πάντων, τώρα τελευταία άρχισαν και βγάζουν μια φράση από το στόμα. Θέλουν να εκπαιδευτούν. Λογικό είναι. Από εκεί αυτά τα κάνεις από πριν. Ναι, λογικά λοιπόν. Είναι πολύ αργά τώρα. Ο Βελόπουλος παίζει, πώς να το πω, παίζει το. Έχει εκεί τον Καραχάλιο της Νέας Δημοκρατίας, κόβει και ράβει. Αυτός είναι πολύ έξυπνος άνθρωπος που τον είχε ο Καραμανλής στο στρατηγικό σχεδιασμό. Τώρα παίζουν καλή. Ο οποίος Καραχάλιος παρεμπιπτόντος, εγώ ξέρεις Τέρι, να μιλάμε στον Νικό, έχω κάνει πάνω από 500 εκπομπές προεκλογικά επί 1,5 χρόνο σε 5 περιφερειακά κανάλια, οι οποίες γραφόταν στο στούντιό μου, έχω και εγώ στούντιο, και φεύγανε στα κανάλια και παίζανε. Το δε Καραχάλιο που λες, τον είχα τουλάχιστον 20-30 μέρες προεκλογών και έπαιζα συνέχεια τον εθνικό ύμνο του Καραχάλιου. Τι είχε πει ο Καραχάλιος, τώρα σου στείλω αύριο να το ακούσεις, στο 94, τόσο των Αθηνών, το κρατικό. Λοιπόν, τι είχε πει ο Καραχάλιος, λοιπόν, το δημοτικό νομίζω είναι αυτό. 94, τόσο. Λοιπόν, όχι, του Sky, όχι, ψέματα. Τι είχε πει? Είπε ότι ο Μητσοτάκης είναι μια εγκληματική οργάνωση η οποία έχει διευθυντήριο στη Βουκουρεστίου με τον Δημητριάδη, ο οποίος Δημητριάδης λέει γνωρίζουμε και το διαμέρισμα που κάθε Τρίτη και Πέμπτη μαζεύονται οι επιχειρηματίες με τις βαλίτσες και αφήνουν τα λεφτά για να πάρουν τα έργα. Είπε, μόνο εγώ το έπαιζα. Κανείς άλλος. Μόνο εγώ το έπαιζα. Να στείλω να παίξει μια δόση. Λοιπόν, αυτό είναι παλιό. Όταν λέω παλιό, περσινό του Καραχάλιου. Μα δεν τα άκουσε κανείς. Μα δεν τα άκουσε κανείς εισαγγελέας και καλούσα και έλεγα εισαγγελέας ακούει αυτό που έκανε ο Νικολόπουλος. Ακούει κανείς. Το έλεγα σε εκπομπή. Ακούει κανείς, δεν άκουγε κανείς. Και όμως ο Καραχάλιος είπε αλήθειες για το Δημητρία και συμπτωματικά του θαύματος ακούμε σήμερα από τον Κούγια ότι η εγκληματική οργάνωση Παύλα Δημητριάδης, δεν μπορώ να το πιστέψω ότι ζούμε σε αυτή τη χώρα, σε αυτή τη ζούγκλα που θα πρέπει να προσέχουμε από πού θα μας έρθει. Να προσέχουμε. Θεωρώ ότι ο Μητσοτάκης έχει ετοιμάσει ήδη την πόρτα της εξόδου του. Ξέρει ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτός να ευδοκιμήσει, όσο και δικτάτορας να είναι. Γιατί τώρα μιλάμε για δικτατορία πλέον. Καταρχήν, δεν έχουμε δημοκρατία άλλο πια. Ο Μητσοτάκης δεν είναι δικτάτορας, είναι μονάρχης. Διοικεί δημοκρατική μοναρχία το λένε αυτό. Ο Μητσοτάκης λοιπόν αυτή τη στιγμή διοικεί μοναρχικά, δίνει εντολές και εκτελούνται και θα μπορούσε σαν μονάρχης να κάνει ό,τι θέλει για το καλό της Ελλάδος. Ο Μητσοτάκης λοιπόν, όπως και οι προηγούμενοι και οι προπροηγούμενοι και οι προπροπροηγούμενοι, έρχονται με μία εντολή, με ένα χαρτί στο χέρι. Θα κάνεις αυτό γραμμένο στο χέρι, σε μια δέλτο. Είναι γραμμένα πάνω το τι πρέπει να κάνει. Ο Μητσοτάκης λοιπόν αυτή τη στιγμή θα πρέπει να τελειώσει αυτά που έχει να τελειώσει. Ένα εξ αυτό είναι οι περιβόητες πρέσπες του Αιγαίου. Είδαμε προχθές τον Συρίγο να κάνει τον προπομπό, να πετάει το λαγό και να μιλάει. Ο Μητσοτάκης αφού τελειώσει τη δουλειά, δεν ξέρω αν οι εκλογές γίνουν το 20. Πότε είναι η πρόεδρο μου, 25-26, δεν ξέρω πότε είναι. Νομίζω 25, ναι. Δεν ξέρω αν τότε θα αποχωρήσει να πάει στην Ευρώπη. Έτσι. Αυτοί που τον βάλαν λοιπόν στα πράγματα θα τον αποσύρουν όμορφα, όπως αποσύραν τον Σιμίτη, αποσύρανε τον Καραμαλή. Εδώ βάλανε Κασελάκη σε 2 μέρες, να πούμε 10 μέρες πήρε αξιωματική αντιπολίτευση. Πώς γίνεται αυτό, για πες μου, Τέρι. Άμα έχει CIA από πίσω και όλα τα... Άμα τα λεφτά υπάρχουν κεραίο, για Νατσιό γιατί δεν μιλάς σε 20 μέρες μέσα τον ακούσαμε, δεν ξέραμε τι είναι η νίκη. Γιατί δεν μιλάς για Νατσιό? Από εκεί και πέρα πάμε στον Κασελάκη όμως, ο οποίος τον στείλαν οι Αμερικάνοι να φύγουν τον Κασελάκη. Ο Νατσιός, μισό λεπτό, έχει μια διαφορά γιατί ο Νατσιός όταν κόπηκε το κόμμα Έλληνες, μετά πήρανε με φυσιολογικό τρόπο ο Νατσιός και η Πλεύση.
Δηλαδή υπήρξε πρώτα το απίστευτο κόψιμο ενός κόμματος για πρώτη φορά στα χρονικά, σε διψήφιο ποσοστό που ήταν τότε το Έλληνες, και έτσι μπήκε ο Νατσιός με λίγο budget. Με πολύ budget. Πολύ budget. Αλλά δεν έχει σημασία. Κάποιοι τον budget το βάλουν. Ο Νατσιός πάντως. Τι θεωρείται πολύ βέβαια, δάσκαλος... το τι θεωρείται πολύ βέβαια και το τι θεωρείται λίγο, και αυτό σχετικό είναι. Γιατί άμα έδωσε 200-300 χιλιάρικα προεκλογικά. Είναι πολύ λίγα. Είναι μηδαμινά. Είναι λίγα, γιατί η επιχορήγηση που παίρνει τώρα είναι εκατομμύρια. Εγώ θα σου το πω αλλιώς. Άστα εκατομμύρια. Αυτός που τα έβαλε θα τα πάρει πίσω. Νατσιός ούτε καν διαχειριστής δεν είναι στο κόμμα. Όχι, δεν μπορεί να κάνει τίποτα αυτό. Λοιπόν, εγώ θα σου το πω πολύ πιο απλά. Κάθε γκάλοπ που γίνεται έχει ένα αλφα ποσό, αν το κάνει τον Αύγουστο, 5-8 μήνες πριν, και ένα τζάπα δεν κάνει κανείς τίποτα. Και ένα αλφα ποσό, αν το κάνεις 10 μέρες πριν τις εκλογές. Εγώ γνωρίζω και τα ποσά. Έχω μιλήσει με τις εταιρείες και γνωρίζω. Από εκεί και πέρα, για τον Νατσιό γίνανε από τις 5 εταιρείες, γιατί αν κάνεις μόνο στη μία, πεις πληρώνω μόνο μία, οι άλλες 4 σε θάβουνε. Στις 5 εταιρείες έγινε από 6-7 φορές. Μόνο αυτά τα ποσά να πολλαπλασιάσεις, φτάνει και περισσεύει. Αυτοί ή τα κάνουν τζάπα γιατί διέταξε το αφεντικό, ή ο Νατσιός είχε τις βαλίτσες και μοίραζε. Ο Νατσιός από το Κιλκίσο δάσκαλος, που δεν έχω τίποτα με τον Δημοτικού. Δάσκαλος Δημοτικού. Ούτε δεν ξέρω, ναι. Ο οποίος λογικά έπαιρνε κανένα χιλιάρικο και λογικά αν του έλεγε πάρε ένα ταξί για Θεσσαλονίκη δεν θα μπορούσε να ερχόταν με το αυτοκίνητό του ή με το λεωφορείο. Αλλά τέλος πάντων αυτή είναι η ζωή και έτσι κάνει τούμπες. Ο Κασελάκης δε. Εκεί είναι το κλειδί. Ο Κασελάκης δε. Γιατί εξαιτίας του Νατσιού ο Κασελάκης ήρθε στην Ελλάδα. Πήγε πρώτα ο Νατσιός μαζί με την Πλέση Ελευθερίας και μέσω στον Βελόπουλο και ψηφίσανε συνταγματική αναθεώρηση 200. Βεβαίως. Για να ψηφίζουν οι απόδημοι, και μετά έφυγε ο Τσίπρας και γύρισε ο Κασελάκης. Σου λέει θα ψηφίζουν οι απόδημοι. Εδώ είμαστε, λέει ο Κασελάκης. Ο οποίος Κασελάκης τον έστειλαν κάποιοι με πλήρες πρόγραμμα και για να γνωρίζεις. Αυτά είναι πράγματα που θα δούμε μπροστά μας. Ο Κασελάκης δεν ήρθε για να κυβερνήσει. Ο Κασελάκης ήρθε για να κάνει μια συγκεκριμένη δουλειά. Η δουλειά του Κασελάκη ήταν και είναι να διαλύσει ο ΣΥΡΙΖΑ, και θα διαλύσει. Για ποιο λόγο να διαλύσει ο ΣΥΡΙΖΑ? Αυτός που τον έστειλε, τι λογική ήταν αυτή να τον στείλουμε να διαλύσει? Ο Μητσοτάκης θα αποσυρθεί. Μπορείς να μου πεις αν η Νέα Δημοκρατία με όποια διάδοχη κατάσταση, είτε λέγεται Δένδιας, είτε λέγεται Βορίδης, είτε λέγεται οτιδήποτε, με όποια διάδοχη κατάσταση θα ξανακυβερνήσει για τετραετία? Όχι. Άρα θα πρέπει να βρεθεί το επόμενο κόμμα. Τα επόμενα κόμματα του 12 και του 14 δεν τραβάνε για να γίνουν 40. Άρα πρέπει, θα τα δούμε μπροστά μας, εδώ είμαστε, ότι σε λέω είναι καταγεγραμμένο στα κοιτάπια που σε είπα, κάποιοι τα γράφουν και τα εκτελούν οι υπόλοιποι. Όπως σε 15 μέρες φέρνουν τον Κασελάκη και τον κάνουν αρχηγό, έτσι ακριβώς θα γίνει και αυτό στον δρόμο. Θα γίνει ο καινούριος φορέας. Μεταξύ, το λένε σιγά σιγά, πετάνε σπόντες στον αέρα, μετά τις ευρωεκλογές, ο καινούριος φορέας ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, με άλλο αρχηγό. Οι δύο δεν τραβάνε, αποδείξαν ότι δεν τραβάνε, με άλλο αρχηγό. Τεστάραν Κασελάκης, δεν τους βγήκε. Τον έστειλε για δουλειά. Μα και ο Τσίπρας. Κλωμό. Εγώ πιστεύω θα είναι γυναίκα η επόμενη αρχηγός της. Δεν τραβάνε γυναίκες στην Ελλάδα. Δεν πάει αυτό βήμα. Ποτέ μην το λες. Τι μην το λέω ποτέ. Θέλει το σύστημα να βγάλει γυναίκα και δεν τη βγάλει. Και τον Κασελάκη ήθελε να το βγάλει, γιατί δεν τράβηξε? Μα τον Κασελάκη, σε είπα, ήρθε με μια εντολή. Δεν μπορείς να παρεκκλίνεις. Δεν μπορεί η Ελλάδα να κυβερνηθεί, άλλο θέμα μεγάλο, με ζευγάρι ανδρών. Είναι χλωμό να περάσει στην ελληνική κοινωνία. Αυτό το γνωρίζουν αυτοί που τον στείλανε. Γιατί η Ελλάδα έχει μεγάλο κομμάτι συντηρητισμού. Δεν μπορεί όπως και να έχει, σωστά το λέτε. Τώρα το ποιος θα κυβερνάει δεν έχει σημασία. Δεν έχει πάλι σημασία πλέον. Θα είναι. Μα ούτως ή άλλως και η γυναίκα, λέω εγώ, γυναίκα. Έτσι, και η γυναίκα που θα είναι, για να κυβερνήσει, θα πρέπει να περάσει πρώτα από το βαθύ κράτος, θα πρέπει να περάσει μετά από τον Πάπα, μετά από εκεί. Αυτά τον κύκλο που έκανε ο Τσίπρας. Ο Τσίπρας έφτασε μέχρι τη λίμνη Κουμνίτσα. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα ξενοδοχείο που εκεί τον ελέγξα και οι 30 σοφοί. Γιατί δεν μπας και μας δουλεύει. Τον στείλαν και στον Πάπα. Βρε μπας και μας δουλεύει. Και έτσι ήρθε η ώρα που κυβέρνησε. Δεν γίνεται τίποτα στην τύχη. Δεν αφήνουν κάτι στην τύχη να πέσει κάτω, τίποτα. Να είσαι σίγουρος, αυτοί που κυβερνάνε. Και όλα αυτά ερήμην του λαού, ο οποίος λαός πλακώνεται και χτυπιέται και ψάχνεται πώς θα κυβερνήσει το πρώτο κόμμα για να πάρει ένα κοκαλάκι. Και μια και μιλάγαμε για την Ελλάδα του προχθές, όχι του χθες, δεν μπορούσα να διανοηθώ εγώ ότι σήμερα ο Έλληνας, αλλάζω θέμα, ο Έλληνας θα καταντούσε να περιμένει να πάρει το πας. Δηλαδή να πάρει, πώς να το πω, το δελτίο σύντησης το λέγαμε παλιά, δεν υπήρχαν κομπιούτερ, με ένα δελτίο να πάει να πάρει φαγητό. Εκεί κατάντησε ο Έλληνας, ο οποίος Έλληνας, εγώ σαν βιοτέχνης, 1980 μέχρι το 96-97, είχαμε μόνιμα αγγελία στην εφημερίδα, όλοι οι βιοτέχνες, 5.500 εξαγωγής μόνο, όχι τα φασόν, μόνο, σε αυτή την πόλη. Ο πέμπτος όροφος και το πέμπτο υπόγειο ήταν βιοτεχνίες.
Και ήμασταν οι μικροί. Υπήρχαν και τα μεγάλα εργοστάσια. Η Πιρέλη, η Κιμ, Αβές, Μαβές. Χαμός. Αυτή η Ελλάδα με εκείνη τη τεχνολογία, με εκείνους τους δρόμους, με εκείνα τα τηλέφωνα, για να πάρεις τηλέφωνο είδες πολλά λεφτά, για να πάρεις ένα τηλέφωνο μόνο, δούλευε στο full ψυγεία, εργοστάσια φαρμάκων στο Βόλο. Σήμερα η Ελλάδα έχει εργοστάσιο φαρμάκων του στρατού στο Βόλο. Το οποίο εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε φάρμακα, διότι δεν μπορούμε, είμαστε ανίκανοι. Οι Μαλαισιανοί μπορούν. Και αυτό το εργοστάσιο, για να μην κλέψουν τα μηχανήματα Αιγύπτου όπως κλέψαν όλα τα εργοστάσια, βάλαν το στρατό και φυλάνε από σκοπιές και φυλάνε το εργοστάσιο. Αλλά φάρμακα δεν βγάζουμε. Εισαγωγή θα κάνουμε για να πάρουμε τη μίζα. Ο εκάστοτε υπουργός. Η μίζα πάει σύννεφο. Αυτή η Ελλάδα λοιπόν η κατεστραμμένη, ο Έλληνας τη βλέπει. Εγώ δηλαδή, ο Έλληνας που έζησα τις εποχές όλες του Πασόκ, της Νέας Δημοκρατίας, του μετά, του πιο μετά, την ξέρω την Ελλάδα. Πώς την καταντήσαμε έτσι και αφήσαμε σε ένα τέρι τον Τριαντάρη, σε αφήσαμε σε ένα στον δρόμο για να ψάχνεις να χτίσεις μια Ελλάδα που είχε από την αρχή, το ξέρουν μόνο οι Πασοξίδες, οι Νεοδημοκράτες και εγώ. Κανείς άλλος δεν το ξέρει. Δηλαδή, δουλέψαμε η γενιά η δικιά μου, οι 70'ες, οι 60'ες, οι 55'ες, δουλέψαμε τέρι, δεν μπορείς να καταλάβεις, σαν τα σκυλιά. Και χτίσαμε αυτή τη χώρα. Αυτά τα κουφάρια, εργοστάσια και μαγαζιά που βλέπεις, βλέπε Βουλινό. Να πας στο εργοστάσιο να δεις είναι και τα ντουβάρια κρεμισμένα και τα παζούρια παρμένα και τα πάντα διαλυμένα. Αυτοί όλοι λοιπόν τα χτίσαν με όνειρα. Με όνειρα. Αυτά τα σπίτια που χτυπάνε, άλλο μεγάλο θέμα, αυτός που το αγόρασε ή το χτίσε το έκανε με όνειρα. Δεν το έκανε γιατί είπες κάνω ένα σπίτι για την πλάκα μου. Από εκεί και πέρα όλα αυτά τα όνειρα καταστραφήκαν και μείναν κουφάρια, κτίρια διαλυμένα και εμείς ακόμα επιμένουμε παραστατικά να σου το πω. Ένας εκτελεστής μπαμ πυροβολάει κάποιον στον δρόμο, πέφτει κάτω, τρέχουν οι περίοικοι γύρω και το συλλαμβάνουν. Και αντί να φωνάξουν την αστυνομία, του βάζουν μια ποδιά άσπρη και ακουστικά και του λένε: κάνε τον καλά, εσύ τον πυροβόλησες. Και αυτός λέει: παιδιά, εκτελεστής είμαι εγώ, δεν μπορώ. Όχι, θα τον κάνεις καλά. Αυτό κάνει σήμερα η ελληνική κοινωνία. Αυτούς που μας εκτελέσανε διαχρονικά, τετραετία στην τετραετία, αυτούς που τα διαλύσανε με τα μνημόνια, με τα μνημόσυνα, με τα lockdown, με όλα αυτά, αυτοί που μας διαλύσανε, επιμένει ο Έλληνας και να λέει: εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία, εγώ είμαι Πασόκ, εγώ είμαι. Ρε ερήφη, ρε καημένε, βρε κατακαημένε, περιμένεις τη γραμμή να πάρεις, να είσαι βιομήχανος, να είσαι μισθό 3.000, αφού σας τα κόψαν όλα. Έχω φίλο στρατηγό που παίρνει 1.200 ευρώ σύνταξη, που έπαιρνε 3.000 και 4. Αφού και εσύ υποφέρεις, για ποιο λόγο δεν προσπαθείς να βρεις έναν τέρι, να βρεις κάποιον άλλο, να βρεις έναν Έλληνα? Μπες εσύ μπροστά στους υπόλοιπους. Μπες και σώσεις τον τόπο. Κι όμως ο Έλληνας, ο Ραγιάς, έφτασε στο σημείο να μην νοιάζεται για τίποτα, να μην νοιάζεται ο νέος για το μέλλον του. Το νέο να του λες πάρει την περιουσία το σπίτι και να λέει έχει έμφυα, δεν το θέλω. Πού κατάντησε αυτή η χώρα, πες μου, και πού θα καταντήσει? Και να σου πω το πιο ωραίο και το πιο σπουδαίο. Και εγώ όταν ήμουν. Κατέθεσα τα χαρτιά μου, θα μου το πεις. Ναι. Τα κατέθεσα τα χαρτιά μου για σύνταξη τον Ιούνιο 70-30 να συνεχίσω να δουλεύω. Δεν πήρα ακόμα, αυτό το μήνα λένε θα πάρω, δεν ξέρω. Λοιπόν, και τι μου δώσανε εμένα με 42,5 χρόνια ΤΕΒΕ. 413 λέει η σύνταξη η κρατική και 1080 και 670 η ανταποδοτική, δηλαδή τα 42 χρόνια ΤΕΒΕ, δικαιούμαι 670. Συμφωνώ, δικαιούμαι. Και πολλά είναι, δώστε μου πιο λίγα. Και με ποια λογική, ρε φίλε Μητσοτάκη, εσύ κάποια εκατομμύρια λαθρέα εισερχόμενων στη χώρα τους ακουμπάς 500 το μήνα, τους πληρώνεις το νίκη, τους πληρώνεις το φαγητό, τους πληρώνεις τα πάντα όλα. Για ποιο λόγο, ρε Μητσοτάκη, το κάνεις αυτό? Τα δίνει η Ευρώπη. Η Ευρώπη με πού τα παίρνει, ρε μεγάλε? Έχει καμιά μηχανή και κόβει λεφτά? Όλοι οι λαοί δεν δίνουν. Όχι, δεν έχει. Εμείς δίνουμε λεφτά. Ναι, εμείς δίνουμε λεφτά και γεμίζει το σακούλι και γίνεται η διανομή του σακουλιού. Δεν κόβουν λεφτά στον αέρα. Κόβουν, έχουν να κόψουν. Ωραία. Η κεντρική τράπεζα το. Ναι, έχουν αντίκρισμα και κόβουν. Δεν είναι η Αμερική, μόνο η Αμερική το κάνει αυτό. Και η Ευρώπη το κάνει. Αν το κάνει η Ευρώπη, τότε δεν υπάρχει. Δεν πρέπει να υπάρχει αυτή η Ευρώπη. Κακώς ασχολούμαστε και με τις εκλογές. Δεν πρέπει να υπάρχει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά εμείς τι λέμε, ότι κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε να τους αφήνουμε να κερδίζουν. Μια ερώτηση. Τώρα να κερδίζουν αυτοί έτσι. Θα κάνω εγώ το δημοσιογράφο. Παρεμπιπτόντως, να πω κάτι που ήθελα να πω. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό το αίσθημα ότι έχει έμφυα το σπίτι, δεν το παίρνω. Όταν ήμουν φτωχός και είχα το αυτοκίνητο και δεν μπορούσα να πληρώσω τα τέλη κυκλοφορίας, μου φαινόταν το αυτοκίνητο μπελάς. Πολύ γιατί δεν το χρησιμοποιούσα κιόλας, δεν το χρειαζόμουν. Και μου φαινόταν μπελάς. Και το σκότωσα όσο. Και παρεμπιπτόντως έτσι πήρα την πρώτη μου κάμερα. Σκότωσα ένα πολύ καλό αυτοκίνητο που είχα. Πήρα έτσι την πρώτη μου κάμερα και από εκεί ξεκίνησαν όλα. Ναι, πείτε μου ό,τι θέλετε. Ερώτηση λοιπόν. Εσύ αύριο ξεκινάς και κατεβαίνεις στις εκλογές. Αυτή η Ευρώπη όπως είναι, σ' αρέσει?
δεν είναι θέμα μ' αρέσει. Και τι θα κάνεις να την αλλάξεις? Ναι, καλή ερώτηση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος όταν θα μπει εκεί είναι να δικτυωθεί με το ECR, δηλαδή με το Κόμμα Συντηρητικών της Ευρώπης. Είναι πολλά και αυτά. Όχι, ένα είναι. Πολλά είναι τα προοδευτικά κόμματα. Τα συντηρητικά τα κόμματα είναι δηλαδή ελάχιστα. Δεν μπορείς να πεις στο CDU ότι δεν είναι συντηρητικό, που είναι και ο Μητσοτάκης μέσα. Κατάλαβες τι λέω? Ναι, εντάξει, αυτοί μπορούν να λένε ό,τι θέλουν. Δεν έχει να κάνει. Είναι μια ατζέντα όμως που, ας πούμε, ο Όρμπαν είναι σε συγκεκριμένο κόμμα. Ο Όρμπαν είναι θεούλης και αν παίρναμε το πρόγραμμα της Ουγγαρίας σήμερα στην Ελλάδα, θα φτιάχναμε χώρα σε 6 μήνες. Γιατί εμείς διαθέτουμε τόσο πλούτο, μα τόσο πλούτο που κάθε παιδί που γεννιέται σε αυτή τη χώρα, αν είχαμε πολιτικούς Έλληνες και όχι ανθέλληνες, μην πω κάποια άλλη ορολογία, αν είχαμε πολιτικούς τίμιους και όχι κλέφτες, απατεώνες, και 1-3-200 δισεκατομμύρια είναι σε φορολογικούς παραδείσους, αυτά τα λεφτά δεν μας είπε κανείς πού είναι κρυμμένα και από πού βγήκανε. Θα μας πει ο Δημητριάδης, που τα ξέρει πολύ καλά. Βαλίτσες. Γιατί και ο Τσίπρας καλύτερος δεν ήταν, εκείνος είχε το φλαμπουράρι. Εντάξει. Λίγο καλύτερος ήταν ο Τσίπρας από αυτούς εκεί πέρα. Μια ιδέα. Δηλαδή δεν έκλεβε. Ο Τσίπρας απλά τους κάτωσε έπαιρνε 5 κότες. Με τη συμφωνία των Πρεσπών. Όχι, να πάμε στην οικονομία. Δεν έκλεβε τόσο πολύ, πιστεύω, ο Τσίπρας. Είτε μια κότα κλέψεις, είτε ένα αυγό, είτε το κοτέτσι, κλέφτης δεν είσαι. Έχει σημασία πόσο έκλεβε. Εντάξει, όμως οι άλλοι τη ρημάξανε τη χώρα. Οι του Τσίπρα δεν κλέψαν τόσο πολύ. Ας πούμε, η Κωνσταντοπούλου δεν έκλεβαν αυτοί. Η Κωνσταντοπούλου ήταν η μόνη ενδεχομένως που δεν έκλεβε. Ναι. Ενδεχομένως που δεν. Η μόνη και μοναδική. Λοιπόν, από εκεί και πέρα ο λαός τι έκανε? Την πέταξε από όξω. Με το ζόρι την έδωσε 2%. Για ποιο λόγο ο λαός δεν θέλει τίμιους και καθαρούς? Πες μου. Εγώ με το λαό τα έχω, δεν έχω με κανέναν άλλον. Τώρα μιλάω και απευθύνομαι στο λαό και του λέω ψήφισέ με. Εγώ μαζί του τα έχω. Είτε με ψηφίσει είτε όχι, μαζί του τα έχω και θα λέω πάντα την αλήθεια. Διότι ο λαός δεν χρειαζόταν ούτε εμένα ούτε σένα να κάνουμε πώς να το πω, ένα κονάκι και να το παίξουμε τσομπαναρέι, πώς το λένε, τσελιγκάδες, και να κάνουμε το κοπάδι μας και να έχουμε τους ψηφοφόρους μας. Θα μπορούσε ο λαός από τα σπλάχνα του να βρει τον άνθρωπο αν ένιωθε την ανάγκη και αν δεν ήταν ραγιάς. Ο λαός φταίει για ό,τι συμβαίνει σήμερα σε αυτή τη χώρα. Βγήκε μπροστά. Πώς ο λαός της Ελλάδος είναι έτσι και ο λαός της Γερμανίας όμως έχει κάνει κινήσεις? Και γιατί να πούμε ο λαός της Αλβανίας που πάνε μέσα στο κοινοβούλιο και πετάνε τα χασίσια του πρωθυπουργού? Και να μην πούμε το λαό της Βουλγαρίας που τους ανεβάσανε 5 cents τότε το ρεύμα και ρίξανε κυβέρνηση. Άλλο μεγάλο θέμα. Εμένα εκεί η θεωρία μου έχει ως εξής, ότι δεν έχουμε Έλληνες. Μην μπερδευόμαστε. Μας έχουν πει ψέματα για απογραφές, μας έχουν πει ψέματα για το πώς είναι οι νέοι Έλληνες της χώρας. Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει ψυχή. Είναι όλοι Αλβανοί. Όλοι αυτοί που είναι στην Αθήνα, οι νεολαίοι που κάνουν είναι έσχοι και το ένα, είναι Αλβανοί, δεν είναι Έλληνες. Αλλάξαν το όνομά τους και το παίζουν ότι είναι Έλληνες. Και οι Έλληνες, οι σωστοί, έχουν φύγει στο εξωτερικό και βγάζουν 5.000 εκατομμύρια και είναι χαρακτή. Εντελώς τελειωμένο. Εγώ θα σου το πω παραστατικότατα. 2021 έγινε η παρέλαση για την εθνικεργασία. 1921, 100 χρόνια ενδεχομένως δεν έγινε, γιατί ήμασταν μπερδεμένοι με τον πόλεμο της Τουρκίας τότε, τέλος πάντων, που έγινε η καταστροφή της Μύρνης και τα λοιπά το 22. Το 21 είμαστε σε πόλεμο. Το 2121, στα 300 χρόνια, πες μου πόσοι Έλληνες καθαροί θα υπάρχουν σε ποσοστό σε αυτόν τον τόπο? Θα είναι 20%, θα είναι 30%? Δεν το ξέρω. Πολύ μικρό θα είναι. Μήπως τις παρελάσεις στην Ελλάδα τότε θα τις κάνει ο Αλή Πασάς? Άμα δεν υπάρξει σύστημα. Εμένα τώρα ας πούμε, για παράδειγμα, που μιλάω με Έλληνες που παρέμειναν στη χώρα και θέλουν να κάνουν παιδιά, τους λέω: θα μπει στα politics, θα ασχοληθείς? Όχι. Πολύ βρωμιά. Το καταλαβαίνω. Το παιδί σου το θέλεις? Είναι το ερώτημα. Το θες το παιδί σου? Το θέλω. Τι εννοείς? Άμα το θες, λέω, πρέπει να ασχοληθείς με politics. Δεν υπάρχει άλλος χρόνος. Η πολιτική πλέον μπαίνει στους τομείς ενασχόλησης και στην καθημερινότητά σου. Τελείωσε. Το καταλαβαίνεις αυτό? Είναι η νέα σου ζωή αυτό. Βασικό κομμάτι της καθημερινότητάς του θα έπρεπε να είναι η πολιτική. Φτάσαμε εδώ που φτάσαμε γιατί όλοι μας δεν ασχοληθήκαμε όπως έπρεπε με την πολιτική. Αφήσαμε άτομα τα οποία ήταν πολύ πιο κάτω από εμάς να πάρουν θέσεις και να ηγηθούν. Και να τους γλύφουμε να κάνουν τη δουλειά μας. Έτσι, δεν το ξέρω αυτό, αλλά εσύ είμαι σίγουρος ότι έχει γίνει. Περνάνε από τα χέρια μου κάθε μέρα βάσανα του κόσμου. Και εγώ με τη σειρά μου, επειδή λόγω γνωριμιών τόσα χρόνια στην πολιτική, αδερφός με πολλούς υπουργούς σημερινούς, προσπαθώ να λύσω προβλήματα. Βλέπω αυτόν που έχει την κλίση των 50 ευρώ παράδειγμα να έχει τον ίδιο πόνο, να σε βγάζει από την ψυχή τον ίδιο πόνο με αυτόν
που ψάχνει μία θέση στο νοσοκομείο και δεν τη βρίσκει γιατί είναι γεμάτα και το ένα και το άλλο. Κάθεσαι και κοστολογείς τον πόνο, βλέπεις ίδιο πόνο σε βγάζουν και οι δύο. Και με τον επιχειρηματία που θα πληρώσει τα 10.000 το μήνα στο σύστημα Μητσοτάκη, αυτοί όλοι βγάζουν τον ίδιο πόνο. Έτσι. Είναι όλοι από άλλο επίπεδο καθένας, όλοι τους στεναχωρημένοι. Όταν κάνεις τη δουλειά τους και όταν κάνεις τη δουλειά τους, μετά αυτόματα σκέφτονται. Όταν σε αυτό το γραφείο του Ορφανίδη έγινε αυτή η δουλειά, για φαντάσου στο γραφείο του Γκιουλέκα, παράδειγμα, ή του Σιμόπουλου ή οποιοδήποτε, που σε περιμένει μια ξανθιά με τον καφέ στο χέρι και καθαρά και λάμπουν όλα, φαντάσου εκεί τι δουλειές γίνονται. Και μετακομίζει κατευθείαν στο άλλο το μαγαζί. Διότι πάει να κάνει τη δουλειά του. Δεν σκέφτεται ότι αυτό που ζήτησε ήταν αυτονόητο και έπρεπε να γίνει μόνο του. Δεν σκέφτηκε να επιβάλλει αυτόν τον πολιτικό που έφερε αυτές τις συνθήκες να τον τρίξει στα δόντια γιατί σε έχω διώξει τώρα. Ή αλλάζεις, αλλάζω. Ο Έλληνας δεν αλλάζει. Δεν φταίει ο πολιτικός. Έτσι. Ο πολιτικός κάνει τη δουλειά του κατά του λαού και οι κυβερνώντες. Ο πολιτικός βλέπει ότι ο λαός είναι ραγιάς, σου λέει ο ραγιάς τι θέλει, χαστό και άστον κάτω, μην το βρεις. Το πραγματικό ερώτημα είναι πώς γίνεται η Νέα Δημοκρατία, αυτό το κόμμα, να έχει μπει τόσο καλά στην ψυχολογία του ραγιά και να τον παίζει τέτοια μπάλα. Με 18%. 18% δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει να πω την αλήθεια. Εφόσον έχουν τους νόμους και τη μοναρχία, 18%. Σωστό. Πετάει ο γάδρος και με το σαμάρι πετάει. Ναι, αλλά 18%, αλλά δεν είναι ξεκάθαρο πλέον από όλους τους Έλληνες ότι, για παράδειγμα, το ΚΚΕ είναι τρομοκρατική οργάνωση. Πολύ τρομοκρατική, όπου σε παραδέχομαι Τέρι, πρώτη φορά μιλάμε, ειλικρινά, με έχεις αφήσει άναυδο, προχώρα. Έχω να σου πω. Εγώ έχω από τα όνειρά μου είναι το ΚΚΕ να βγει τρομοκρατική οργάνωση και όλα τα περιουσιακά του στοιχεία. Τα οποία είναι αμύθιτα. Αμύθιτα και βάζουν κάτι φτωχούς κομμουνιστές να κάνουν έρανο. Οι κομμουνιστές κάνουν έρανο. Ναι, είναι απίστευτο. Ναι. Ή το κάνουν επίτηδες. Λέει, ξέρει ότι είμαστε πλούσιοι, σας πει. Κάντε το επίτηδες για να δείξουμε στους φτωχούς ότι είμαστε φτωχοί κι εμείς. Δηλαδή κάτι τέτοιο πρέπει να παίζει. Έτσι ακριβώς. Είδα ένα φίλο σήμερα που έχει λεφτά, του λέω γιατί τηλεφοράς έτσι. Λέει: αν κυκλοφορήσω αλλιώς, θα με πούνε έχεις λεφτά. Καλά είμαι, έτσι μου λέει. Ναι, αυτό το δέχομαι. Αυτό είναι έξυπνο. Έτσι ακριβώς έξυπνα κάνει και το ΚΚ. Το έφερα στην παραβολή. Έτσι. Γιατί είναι τόσο μπασμένοι στα πολιτικά όλο αυτό το διάστημα που ξέρουν πώς να προσεγγίσουν. Θέλουν παραπάνω. Θέλουν το 5% το οποίο αντιπροσωπεύει γύρω στα 2 εκατομμύρια επιχορήγηση. Έχουν και τα ιδρύματα άλλα 500.000. Έχουν και την Ευρωβουλή άλλα 6, 7, 8 εκατομμύρια. Μαζεύονται αμύθιτα ποσά κάθε χρόνο, τα οποία πού τα τρώνε, ας είναι και τα κόμματα, πού τα τρώνε, πού τα πάνε, και όταν έρθει η ώρα, εκατομμύρια δάνεια, Νέα Δημοκρατία ανέλαβε 180 Μητσοτάκης, θα πήγε στα 500, 400 τόσα. Λοιπόν, πού τα τρώνε αυτά τα λεφτά? Και μπορώ να σε φέρω, γιατί σε είπα γνωριμίες πολλές, μπορώ να σε φέρω τις βαλίτσες που κουβαλάνε στον κάθε Δημητριάδη και στον κάθε Φλαμπουράρη, που είναι άλλα εκατομμύρια επί εκατομμυρίων, όλα αυτά τα λεφτά για να έχουν 5 δουλειές και 5 μίζες και 5 business. Να μην σε πω ότι τα κόμματα από τους εφοπλιστές, το κάτι τους, κάποια εκατομμύρια μαζεύονται και πάνε βόλτα και πάνε και έρχονται. Πού τα τρώνε αυτά τα εκατομμύρια? Και όταν έρθει η ώρα να δώσουμε 3 εκατομμύρια ελγά στον αγρότη, γίνεται σύριαλ, δώσαμε 3 εκατομμύρια. Αυτοί με 3 εκατομμύρια δεν ράβουν κουστούμι. Δεν τα παίρνουν καν για οντογλυφίδες και μας δουλεύουν. Και ο λαός το ξέρει. Και όποιος δεν το ξέρει μπορεί να το μάθει. Ναι, αλλά ο Έλληνας που ακούει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, μα γι' αυτό τα λέω. Γιατί ξέρω ότι τις ακούνε πολύ, γι' αυτό τα λέω. Εγώ γιατί να πάω να ψηφίσω, θα πει. Γιατί να πάω να ψηφίσεις? Έχεις 2 επιλογές, εσύ που με ακούς τώρα. Εσύ που ακούς τώρα αυτή την εκπομπή, έχεις 2 επιλογές. Η μία επιλογή είναι να πάω να ψηφίσεις, να κάνεις και εσύ τα ίδια, αν ήσαν για αυτούς. Και η άλλη επιλογή είναι να τους διώξεις και να αλλάξεις τη μοίρα σου, τον τόπο σου και το παιδί σου. Γι' αυτό. Αν δεν θες, μην πας. Εγώ θα του πω και κάτι άλλο. Να πάει να κάνει κόμμα. Ο ίδιος του, αυτός που ακούει, να κάνει κόμμα. Και τον ακολουθώ εγώ. Να πάει να κάνει κόμμα. Και όποιος θέλει να πάρει και το δικό μου, αρκεί να μπει μπροστά και να πιστέψει ότι είναι πραγματικός Έλληνας. Τίποτα άλλο. Και δεν είναι μόνο αυτό. Το πιο σημαντικό δεν είναι κάναμε κόμμα και κάτι έγινε. Τίποτα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Ναι. Εμπειρία. Το πιο σημαντικό είναι. Ναι, εγώ δεν χρειάζεται. Θα το ζήσω. Εννοείται θα το ζήσω. Το θέμα είναι εκλογικοί αντιπρόσωποι. Αν δεν υπάρχουν εκλογικοί αντιπρόσωποι, μιλάμε για τελειωμένο παιχνίδι. Θα σου πω το παιχνίδι το δικό μου. Έκανα ψηφοδέλτια ακριβώς όσα μου δώσανε. Μοιράστηκαν, τα έκανα όλα στην εντέλεια. Μοιράστηκαν σε όλη την Ελλάδα. Ανακαλύπτω η ώρα 10-11 ότι στις κάλπες που πήγαινε ο κόσμος είχε
ένα ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, ένα από εκεί. Βόρεια Λέγκα και κάποια μικρά κόμματα, 4 κομμάτια, 5 κομμάτια στο ίδιο πακέτο. Η ώρα 12 είχαν τελειώσει τα ψηφοδέλτια. Από Αθήνα, ας υποθέσουμε ότι τα δώσαν επίτηδες της Νέας Δημοκρατίας, ποιοι ήταν εκεί στην Επιτροπή, για να τα τελειώσουν. Καλά κάνανε. Ο δικαστικός επιμελητής όφιλε, αφού δεν υπήρχε ψηφοδέλτιο, να αδειάσει το σάκο και να βρει του κόμματος που έψαχνε ο ψηφοφόρος. Και αν δεν το βρίσκει, να δώσει λευκό χαρτί, βάλει μια σφραγίδα, ψήφισε. Δεν το κάνουν αυτό. Τουλάχιστον ή καμιά 20 περιπτώσεις από Αθήνα και από άλλες περιοχές, δικοί μου άνθρωποι, πήγανε οι κάλπες και δεν βρίσκανε και με πήραν τηλέφωνο και πηγαίναμε με το τηλέφωνο ο ψηφοφόρος στο δικαστικό και ούρλιαζα και τσίριζα. Εγώ προσωπικά, για αυτός λέω εμπειρία, εγώ πήρα. Και μέσα στη Θεσσαλονίκη, μετά τις 1, ευτυχώς είχα μια 10.000 ψηφοδέλτια στο μαγαζί, στο γραφείο. Μετά τις 2 η ώρα το μεσημέρι, μηχανάκια κάναν σβούρες και πηγαίναν ψηφοδέλτια. Άστο να πάει. Άστο. Είμαστε αν δεν υπάρχουν αντιπρόσωποι. Ναι. Και σε πληροφορώ πολύ απλώς ότι αν είχαμε 21.000 κάλπες, αν είχαμε 21.000 ανθρώπους σαν αντιπροσώπους, θα αντιπροσωπεύαμε ήδη το 0, πόσο πέφτει τις 100, 0,30, πόσο πέφτει, δεν ξέρω, 25.000. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Δεν το έχουμε δυστυχώς, γιατί ο ελληνικός λαός θέλει τους μεγάλους. Θέλει τον Καργαρία, θέλει τον κλέφτη, θέλει τον απατεώνα, κατά του λαού και οι κυβερνώντες. Αυτή είναι η αρχαία ρίση, η οποία δεν άλλαξε διαχρονικά ποτέ. Και είναι λογικό όμως να γίνεται αυτό, γιατί σας λέω ότι οι καλοί είναι εκτός Ελλάδος. Δεν είναι στην Ελλάδα. Και εκτός Ελλάδος τώρα θα έχουν δικαίωμα ψήφου. Οκ, και τι έγινε, θα πει κάποιος. Και τι έγινε, γιατί το λέω, γιατί έγινε. Θα ψηφίσουν 600.000 νεκροί. Με την επιστολική ψήφο, αυτοί που δεν θα ψηφίσουν, θα ψηφίσουν. Κασελάκη και Μητσοτάκη. Και αυτοί που θα ψηφίσουν, ο Σάκος θα αλλάξει τον δρόμο, σε είπα και επιμένω. Άμα ξέρουν ότι υπάρχει μια πολιτεία, μια πόλη που ψηφίζουν ακροδεξιά ή πατριωτικά, θα τα σκίσουν. Στο προξενείο θα τα αλλάξουν. Ξέρω τι ψήφουν. Μα ο πρόξενος δικός σου είναι. Κάθε φορά που έρχονται τα λένε προξένους. Λοιπόν, στη Γερμανία, άκουσα. Η Βόρεια Λέγκα έχει γραφεία Θεσσαλονίκη από την πρώτη μέρα της ιδρύσεώς της. Έχει γραφεία στην Αθήνα εδώ και 2 χρόνια στη Σεπόλια. Είχε γραφεία στη Λάρισα και δάκλεισε και τώρα ανοίγει γραφεία στο Βερολίνο. 25 του μήνα γίνονται τα εγγένεια των γραφείων στο Βερολίνο. Αυτό το κάνω για τις ευρωεκλογές, γιατί έχω ανθρώπους εκεί, επιχειρηματίες, οι οποίοι αναλάβαν αυτό το έργο. Δεν με κοζίζει τίποτα εμένα. Και αυτό το κάνω για να δω πόσα ψηφοδέλτια θα έρθουν από τη Γερμανία σαν Βόρεια Λέγκα. Και έχω συγγενείς, φίλους, τουλάχιστον 500 άτομα. Να δούμε τουλάχιστον των συγγενών, θα τρέξουν, φίλοι, εννοείται. Θα έρθουν 500 ψηφοδέλτια ή θα έρθουν 100. Είμαι περίεργος να δω πόσοι σάκοι θα χαθούν στον δρόμο. Ναι, απλά αυτοί όλη την ώρα παίρνουν παράταση στο σύστημά τους, πετάνε κάτι νατσιούς μέσα, που εξαιτίας του νατσιού γίνεται όλο αυτό που γίνεται τώρα με την επιστολική ψήφο. Γιατί τι πρέπει να καταλάβει ο Έλληνας? Ότι το πρώτο ήταν ο νατσιός και η πλεύση ελευθερίας. Ψηφίσανε να ψηφίζουν οι απόδημοι. Ωραία. Τσίπρας, Κασελάκης. Ωραίο και αυτό, μπράβο. Ωραία, τώρα πάμε στην επιστολική την ψήφο. Εδώ τι γίνεται? Αυτά είναι τα καλά. Επιστολική ψήφο, γιατί να έχουμε? Διότι πρέπει να βγουν 1 εκατομμύριο ψηφοφόροι άκυροι και να μπουν 1 εκατομμύριο πεθαμένοι έγκυροι. Το είπες πιο μπροστά εσύ. Απλά. Ναι, γιατί με ποιο πρόσχημα λένε επιστολική ψήφο? Παλιά είχε στις Ηνωμένες Πολιτείες είχε κορονοϊό. Λες, δεν μπορώ να πάω να ψηφίσω, αλλά πρέπει να ψηφίσω. Έχουμε εκλογές. Πάρ' την επιστολική ψήφο, ψήφισε, σου λένε. Εκλάπηκε εκεί πέρα και η ψήφος. Εκεί και αν δεν έγινε, εκεί έγινε το πάρτι. Λοιπόν, εδώ τώρα γιατί? Δηλαδή, γιατί? Τι ξέρει η κυβέρνηση και πάει στην επιστολική ψήφο? Θα έχουμε έξαρση του κορονοϊού? Θα έχουμε άλλον ιό? Τι ετοιμάζουνε? Ανοίγει θέμα με τον ιό, αυτό που ετοιμάζουν το ξέρουν αυτοί και το ξέρουν πολύ καλά. Και σε είπα, όλα γίνονται για την κλοπή της ψήφου. Για τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο στη μέση. Όσον αφορά για τον κορονοϊό, δεν θα έρθει τίποτα. Και γιατί δεν καθαρίζουν εκλογικούς καταλόγους από τώρα? Έχουν φάει αρκετό κόσμο. Έχει φύγει και έχει εξαφανιστεί πολλοί κόσμος. Εγώ το καιρό εκείνο, 21-22, όταν τα πλάκωνε η Φοβέρα και τάσκαζε η Σκλαβιά, στο Ροδόπι TV, στο της Δράμα, σε πολλά κανάλια, έβγαινα όχι απέναντι, με στοιχεία. Γιατί τότε ασχολιόμουν πάρα πολύ με το Ραούλ από την Γαλλία, έπαιρναν τα στοιχεία από τον Μπαγκντή κτλ. Ό,τι λέγανε αυτοί. Λοιπόν, μετάφραζα και εκπομπές έκανα καθημερινές. Λοιπόν, τόσα πολλά που είπα, κάποιοι μου λέγανε θα σε μαγκώσουν και θα σε χώσουν μέσα. Τόσα πολλά. Δυστυχώς ο κόσμος, και τους ρωτούσα αυτούς που λιαζόταν, φίλε, αν το εμβόλιο έκανε 8.000 ευρώ θα το έκανες? Όχι. Το κάνεις γιατί είναι τζάπα? Ναι. Ρε εσύ, περίμενε. Μια γρυπούλα είναι, περίμενε. Και τι ωραία φέτος είναι μια γρυπούλα και σε 2 μέρες περνάει. Ναι. Τι ωραία τότε έλεγαν τον άρρωστο, 2 φίλοι μου πεθάνανε.
2 φίλοι μου τους φάγανε, λέω εγώ, και τα είπα δημόσια στα νοσοκομεία. Και τον γιατρό τον προκαλούσα από τηλεόραση. Τον προκαλούσα και δεν βγήκε. Λοιπόν, τι ωραία λέγανε. Αν έχεις γρίπη, αν κόλλεις κορονοϊό τέλος πάντων, 14 μέρες δεν θα κουνιέσαι από την καρέκλα σου, θα κάθεσαι σπίτι. Δηλαδή, αν έχεις γρίπη και γυρίσεις την πνευμονία, επί 14 μέρες θα ψοφείς, δεν γλιτώνεις. Εάν στις 14 μέρες δεν σου περάσει, δεν πεθάνεις, έλα μέσα να σε δούμε. Να σε περάσουμε και ένα τεστ εμείς. Λοιπόν, από εκεί και πέρα φαγώθηκε Κοσμάκης τότε, όσος φαγώθηκε, και αυτό το πάρτι που γίνεται τώρα με αυτά τα mRNA, τα εμβόλια που φάγανε όλοι και τα ξεχάσαμε όλοι και δεν μιλάει κανείς πλέον. Πες μου πόσος κόσμος πεθαίνει και σήμερα. Εγώ είχα τυπώσει μόνο μία φράση του Μοντενιέ, σχολέθηκε το 22 του Φεβρουάριου, ο οποίος είπε το περιβόητο. Αυτό το mRNA, νομπελίστας. Και στα 89 του δεν είχε λόγο να πει ψέματα. Δεν ήταν ο Βασιλακόπουλος και αυτή να πάρει κάτι για να τα πει. Αυτό το mRNA εμβόλιο, είπε ο Μοντενιέ, εκεί κόλλησα και με εκείνον μετά έψαχνα στοιχεία για να μέχρι και εκείνα τα χρόνια από νοσοκομείο του Εύρου, δεν θα πω ποιο, μου ήρθε μπουκαλάκι με το εμβόλιο, το οποίο έχω φίλο ο οποίος το έκανε ανάλυση και βγάλαμε ακριβώς τα στοιχεία που έχει μέσα. Ψαχνόμουν και δεν μπορούσα να πω δημόσια, μας χώανε μέσα. Λοιπόν, έκανα πολλή δουλειά για τον εαυτό μου στο κάτω-κάτω, όσοι άκουσαν. Από εκεί και πέρα, είπε ο Μοντενιέ, σε βάθος πενταετίας αυτό το mRNA, αυτή η ακίδα που μπαίνει στο κύτταρο μέσα, θα αφυπνίσει ιώσεις και παθήσεις του οργανισμού, οι οποίες είναι εν υπνώση και ενδεχομένως πολλές από αυτές δεν θα εμφανιζόταν ποτέ. Δεν θα εμφανιζόταν ποτέ. Ναι. Αποδείχθηκε. Κάθε μέρα πεθαίνουν. Πέθανε από κοινό. Εσύ πες είναι εμβόλιο, δεν πες το. Εμβολιάστηκε, ναι. Πέθανε και ο άλλος. Από τι? Έκανε εμβόλιο, ναι. Αν πες είναι από το εμβόλιο, δεν μπορεί να το πει πλέον. Πέρασε ο καιρός. Ξεχαστήκαμε. Πεθαίνει κάθε μέρα κόσμος. Άστο να πάει. Μα άμα το πει πλέον, θα θυμίσεις τους εμβολιασμένους ότι το κάνανε. Το 40% του πληθυσμού της γης, γιατί το φαινόμενο ήταν, και ερωτούσα τότε, έναν λαθρέο εμπολιάσανε. Ούτε γιατί αυτοί ήταν καθαροί ή ήταν πολύ βρωμιάρες. Είναι το μέλλον για αυτούς. Είναι το μέλλον, ναι. Το πιάσε, είναι το μέλλον της Ευρώπης. Και σήμερα ήμουνα και σε μια Ευρώπη που γυράσκει, έτσι. Και σήμερα ήμουνα το μεσημέρι στο Βυργίνα τηλεόραση στην κυρία Τσόρμπα, και όπως ήρθε η κουβέντα την είπα ότι στην Ελλάδα υπάρχουν 117 βάση μηταράκι τότε, 117 hot spot μικρά και μεγάλα. Το πιο μικρό έχει 5.000, το πιο μεγάλο έχει 15.000. 117 επί μέσο όρο 10, 8, 9 είναι 1 εκατομμύριο μόνο στα hot spot. Άλλο 1 εκατομμύριο είναι σε σπίτια διαμερίσματα που τα νίκια εκτοξευθήκανε διότι πώς λέγεται, ο Σιριζέος, ο ευρωβουλευτής που νοικιάζει 25 σπίτια. Λοιπόν, ναι, θα μου έρθει. Τα νοικιάζουν με πολλά λεφτά από το κράτος πληρωμένα, τα φαγητά, τα ρεύματα. Να μας πούνε όλοι αυτοί που νοικιάζουν τα hot spot, οι λογαριασμοί της ΔΕΗ είναι κόκκινοι, μπλε, πράσινοι, κίτρινοι, τι είναι? Τι λογαριασμούς έχουν αυτοί και εγώ πρέπει να διαλέξω πράσινο ή κόκκινο και ακόμα δεν επαναστατώ, ρε Έλληνα? Ωραία Έλληνα, εσύ που μ' ακούς, ακόμα γιατί δεν επαναστατείς? Για ποιο λόγο δεν πας να σπάεις το ρολόι της ΔΕΗ? Για ποιο λόγο δεν βγαίνεις στον δρόμο? Για ποιο λόγο δεν πας να κάψεις 2 αυτοκίνητα? Όχι ένας, 100.000. Για ποιο λόγο δεν βγαίνετε 100.000 στο Σύνταγμα, να τεινάξετε το Σύνταγμα, να πάρουν ελικόπτερα και να φύγουνε? Περιμένεις να φύγουν με την ψήφο? Δεν θα φύγουν ποτέ. Θα σε κυβερνάνε, θα σε δίνουν ένα πας και θα κάθεσαι στη γραμμή στην κυβέρνηση και θα χαίρεσαι που πήρες το 20άρικο. Ας σου πήραν 500άρικο και ας έχουν χρεώσει τη χώρα σου 500.000 για το άτομό σου προσωπικά. Εσύ πήρες το 20άρικο, χάρηκες. Τα παιδιά σου φύγαν έξω. Η Ελλάδα γέμισε μαύρους, είτε Αριστοτέλους λέγεται, είτε Σταθμός λέγεται, είτε Ομόνια λέγεται. Δεν υπάρχει Έλληνα το βράδυ. Ειδικά το βράδυ είναι. Και έκανα πολλές φορές δημόσια τηλεοράση την απλή ερώτηση: αν αύριο το πρωί αποφασίσουν, σήμερα το βράδυ, λέει ο Μουεζίνης, τέλος πάντων ο μουσουλμάνος, τους δικούς του, τους Μουτζαχετίν, σήμερα θέλουμε 2.000 Έλληνες νεκρούς. Βγήκανε 2.000 μαύροι με το Σουγιά, την Πεταλούδα, πώς το λένε πλέον, το είδα και αυτό στον αστυνομικό που είναι φίλος του γιου μου, αστυνομικός είναι ο γιος μου ένας. Λοιπόν, την Πεταλούδα, βγαίνει ο μαύρος στον δρόμο και πάτα κιούτα, καρφώνουν 1.000 ανθρώπους στον δρόμο. Μπορούμε να βρούμε ποιοι το κάνανε? Φύγαν 1.000 άνθρωποι. Αύριο το βράδυ έφυγε το παιδί μου μια τέτοια Πεταλούδα και μαθαίνουμε ότι είναι Πακιστανός. Εγώ θα πάω 10 Πακιστανούς την ίδια ώρα? Ξεκίνησε ο εμφύλιος. Ό,τι ώρα θέλουν τον στείλουν. Ο παλιός που λέγαμε του 40 ήταν αδελφοκτόνος, δεν ήταν εμφύλιος. Ό,τι ώρα θέλουν μας ρημάσουν. Με την ευλογία του Θεού την πηδάμε μέχρι σήμερα και δεν ξυπνάμε. Και δεν ξυπνάμε. Αυτά που σου λένε είναι αδρογιαστικά. Μπορούν να συμβούνε. Δεν είπα θα συμβούνε. Μπορεί να συμβούνε. Και μπορούν να τα κάνουν ό,τι ώρα θέλουν.
Και όσοι φεύγουν έξω γλιτώνουν. Δηλαδή μας δίνουν το μήνυμα. Ο Μητσοτάκης, να πάτε έξω να αποκτήσετε δεξιότητες. Ναι. Αντί να πει παιδιά, εδώ πέρα εγώ θα δημιουργήσω εργοστάσια, εργασία, ακριβούς μισθούς, να έρθουν και οι ξένοι εδώ, εμείς τους στέλνουμε έξω. Κάνω εισαγωγή πέλετ από Βουλγαρία από ένα εργοστάσιο. Παιδί από το Κιλκής δουλεύει στο εργοστάσιο, το οποίο είναι στα σύνορα της Ρουμανίας, μακριά από εδώ, δουλεύει εκεί και βγάζει πέλετ. Πού στη Βουλγαρία, ο Έλληνας. Που εδώ εμείς βγάζαμε τα πάντα. Και οι Βούλγαροι ερχόταν εδώ, ήρθανε πλέον οι Βούλγαροι και αγοράζουν τις παραλίες μας, αγοράζουν τα σπίτια μας. Και εμείς κοιτάμε. Έτσι ακριβώς. Λίγα λέω. Εδώ πάμε πουλάμε τον λιγνίτη στα Σκόπια και τα Σκόπια μας πουλάνε ρεύμα. Τα Σκόπια λοιπόν αυτή τη στιγμή παράγουν. Εμείς δεν παράγουμε τίποτα. Τι να παράξει το επόμενο. Ο λιγνίτης λοιπόν. Πώς είναι αυτή η σκακέρα, αυτό είναι τα Σκόπια. Αυτό εδώ, το τετράγωνο. Μια κουσουλιά. Άμα πάμε και τις βάλουμε εκεί. Έχω πάει 10 φορές. Και σε πληροφορώ ότι σαν άνθρωποι, ο λαός δηλαδή, είναι άνθρωποι σαν και εμάς. Δεν έχουν κέρατα. Οι πολιτικοί μας έχουν τα κέρατα. Αυτοί τα ξεπουλάνε παίρνοντας εντολή απόξω. Το Εθνικιστικό Κόμμα των Σκοπιών δεν τη θέλει τη συνθήκη των Πρεσπών. Και τώρα αυτοί είναι να βγούνε. Εκεί τι θα κάνουνε. Το ξέρω. Γι' αυτό 600.000 νεκροί θα ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία. Ο Ερντογάν φταίει για το τι συμβαίνει σήμερα και μιλάμε για τη λίμνη των Πρεσπών, δηλαδή μιλάμε για το Αιγαίο των Πρεσπών. Ο Ερντογάν φταίει. Όχι, τι να τον παρακαλάμε. Έχω τόσα πράγματα. Πες τα δημόσια, δεν λέγονται. Στο γραφείο του Μητσοτάκη, πριν 2 χρόνια γινόταν το συμβούλιο αυτό με τον Τούρκο πρέσβη και με την Ελιαμέπτη γνωστή Ντόκος και λοιποί. Μέσα στο γραφείο του Μητσοτάκη. Όλα είναι δρομολογημένα πριν από εμάς για μας. Και το ξέρουμε. Όσοι το ξέρουμε. Και το λέμε δημόσια. Τα είπε και ο Καραχάλιος δημόσια. Τα άκουσε κανείς? Εκλογές έρχονται. Πάλι θα λένε τι λέει αυτός ο βλάκας ο Ορφανής. Το βλακάς του να λέει. Έτσι τα λένε. Ο λαός λοιπόν φταίει για ό,τι συμβαίνει. Ο Ερντογάν λοιπόν είναι γίγαντας για τη χώρα του. Γιατί οι Τούρκοι δεν είναι αχάριστος λαός. Είναι πόντιος καραπόντιος. Και από μάνα και από πατέρα. Τα ποντιακά τα μιλάει καλύτερα από μένα τον πόντιο. Τα ποντιακά τα χορεύει καλύτερα από μένα τον πόντιο. Και παίζει λίρα που εγώ δεν παίζω. Μέσα στο Υπουργικό του Συμβούλιο σήμερα το 70% είναι πόντι. Και μεταξύ τους μιλάνε ποντιακά. Είναι πόντιοι οι Τούρκοι. Δεν είναι Έλληνες. Δεν μπορώ να το κατηγορήσω εγώ ότι έπρεπε να κάνει και αν μπορούσε να κάνει τα συμφέροντα της Ελλάδος, δεν θα το δεχόμασταν εμείς, γιατί δεν λένε οι Αμερικάνοι. Δεν το επιτρέπουν. Το κατάλαβες τι λέω? Το πρόβλημα είναι σύνθετο. Το πρόβλημα είναι εδώ. Η πληγή είναι εδώ, δεν είναι έξω. Αν εδώ είχαμε πολιτικούς με ούμπαλα και όχι με στο κεφάλι καρούμπαλα, θα είχαμε άλλη Ελλάδα. Δεν φταίνε ούτε οι Τούρκοι, ούτε οι Βούλγαροι, ούτε οι Σκοπιανοί, ούτε οι Γερμανοί. Εμείς φταίμε για το χάλι μας και τη μοίρα μας τη μαύρη. Εμείς φταίμε. Διότι όποιος κάνει καλό σε αυτόν τον τόπο, αυτόματα δώσου στο λαό και κρέμα στο Σύνταγμα. Όποιος κλέβει αυτόν τον λαό, χρόνια, διαχρονικά, έκανε ένα λάθος ρε Έλληνα, ψήφισε μια φορά, τότε σε κλέψανε. Ακόμη μια φορά σε κλέψανε. Τρίτη φορά, τέταρτη φορά. Παράδειγμα, υπάρχει το βίντεο, το έχω χάσει, ζωολογικός παλιό. Κήπο στη Φραγκφούρτη. Ο Χιμπατζής Δήμετρος πηγαίνει, αυτός με την κάμερα, ο βιολόγος τέλος πάντων, να κάνει ένα τεστ. Κρατάει στο χέρι του μια μπανάνα και η κάμερα τραβάει. Βάζει μέσα από τα κάγκελα την μπανάνα, πάει να αρπάξει ο Χιμπατζής, τραβάει πίσω. Η κάμερα τραβάει, ο Χιμπατζής κοιτάει. Δεύτερη φορά την μπανάνα. Δεύτερη φορά πίσω. Τρίτη φορά την μπανάνα. Αρχίζει ο Χιμπατζής, κοιτάει λοξά, κάνει σαν να τον κοροϊδέψει, κοιτάει δεξιά-αριστερά και πάπλα. Τέταρτη φορά την μπανάνα. Ο Χιμπατζής έκανε και έφυγε στην άκρη. Σαν τον είπε, βάλ την εκεί που ξέρεις την μπανάνα σου. Ο ελληνικός λαός πόσες φορές θα φάει αυτή την μπανάνα? Για πες μου. Πόσες φορές θα τη φάει και θα έρθει η μέρα που σαν το Χιμπατζή θα πει αυτός, βάλε την μπανάνα εκεί που ξέρεις. Αυτό το πας, βάλε το εκεί που ξέρεις. Υπάρχει περίπτωση να το κάνει αυτό ποτέ ο ελληνικός λαός? Αν θα γίνει ο ελληνικός λαός έστω σαν το Χιμπατζή και το κάνει αυτό, τότε υπάρχει σωτηρία. Αν δεν το κάνει ποτέ, αγαπητέ μου τέρι, παιδί μου καλό, δεν θα γίνει ποτέ. Η Ελλάδα δεν σώνεται, διότι ο Έλληνας δεν θέλει να σωθεί. Αν ήθελε θα είχε σωθεί 12 φορές, όχι μία. Και δεν θα περίμενε ούτε μένα ούτε σένα. Εγώ φοβάμαι ότι ο Έλληνας θέλει να σωθεί και θέλει και να ψηφίζει και σωστά και θέλει και η ψήφος του να πιάσει τόπο. Αλλά η Νέα Δημοκρατία ανακατώνει τη τράπουλα. Μαζί με τον Κασελάκη. Μπράβο. Μαζί με κάποια άλλα κόμματα που δεν φαίνονται. Μπράβο. Αυτόν τον Ατσιό, αυτόν τον Αλίτη, δεν φαίνεται ότι είναι δικός τους. Κάνω τα πάντα για να τους δείξω και έχει ακόμα αλήτες που μιλάνε για τον Ατσιό. Ρε, μη με μιλάς για τον Ατσιό. Άμα δεν μπορείς να καταλάβεις αυτό το απλό, δηλαδή ότι πετάνε λαγούς, δεν μπορεί να κόβουνε κόμμα και να λέμε όλα καλά θα πάνε. Δεν θα έρθει νοθεία. Κόψανε ένα κόμμα, αλλά δεν έχουμε νοθεία.
Αφού είναι ο απόλυτος ορισμός. Δηλαδή, σαν να λέμε, ο Ορφανίδης εμένα με ενοχλεί. Τι θα τον κάνω τον Ορφανίδη? Πολύ απλά. Θα τον δολοφονήσω. Καλό. Είπε ο Κούγιας, Δημητριάδης. Κούγιας το είπε. Δεν ξέρω, δεν το παγώ. Κούγιας. Καλό. Το είπε Καραχάλιος. Άμα ανεβείτε να σας δολοφονήσω. Καλό κόλπο. Απλό. Καλό κόλπο. Ναι, πηγαίνουμε. Ούτως ή άλλως οι ραγιάδες δεν θα κάνουν τίποτα. Ναι, είπε ο Κούγιας, πηγαίνει. Άρα έκλεισε τον deal. Τελείωσε. Πάει ο Κούγιας μέσα στη φυλακή. Συμβόλαιο θανάτου για τον Ορφανίδη τώρα. Μπράβο, λοιπόν. Έτσι απλά. Ορφάνη Καβάλας, το χωριό μου. Εκλογές. Πρώτη Νέα Δημοκρατία πτώση ψήφι. Δεύτερος ο ΣΥΡΙΖΑ πτώση ψήφι. Τρίτος ο Ορφανίδης, γιατί είναι από εκεί σιγά τους σταυρούς. Τέταρτος κτλ. Σε όποια κβάλη και να πάμε, θα δούμε ότι η Νέα Δημοκρατία είχε παραπάνω σταυρούς. Οι σταυροί ήταν εκεί. Κλέψαν, δεν κλέψανε, ο λαός ψήφισε. Εγώ με το λαό τα έχω, εσύ πες ό,τι θες. Δηλαδή, άντε και με δίναν 3%. Τι θα μπορούσε να κάνω, τέρι μου? Άντε και μου δίναν 5% όπως το Βελόπουλο. Τι μπορεί να κάνει, γαυγίζει. Την επόμενη φορά το σύστημα θα του κόψει ένα μέρος από τα ούμπαλα, έχει τον τρόπο, ή θα τον πει άραξε, σε αφήσαμε να γαυγίζεις γιατί κάποιος πρέπει να γαυγίζει, αλλά μέχρι εκεί και μη παρέκει. Θα δώσει εντολή ο Ντόν, ο επιχειρηματίας ο Ντόν Κορλεόνε της Ελλάδος, που σαν να το γνωρίζει ποιος είναι, έτσι. Ο Μαρινάκης είναι. Όχι. Άλλο λένε Ντόν, διότι πηγαίνουν στο γραφείο του, παράδειγμα, ο Σαμαράς πρωθυπουργός, πηγαίνει στο σπίτι του, εκείνος τον περιμένει με παντόφλες και ρόμπα, και ο Σαμαράς κυβεί με γραβάτα του και συμβεί και του φυλάει το χέρι. Και έκτοτε βγει το παρατσούκλι Ντόν. Το λένε βαρδί. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όλα από εκεί περνάνε. Ο εκπρόσωπος της Ελλάδος από τους Αμερικάνους, ο εκπρόσωπος, η Motor Oil. Από εκεί περνάνε όλα όσον αφορά το πολιτικό σκηνικό. Από εκεί δίδονται όλες οι εντολές. Ο Μαρινάκης είναι ένας επιχειρηματίας ο οποίος ελίσσεται όσο ελίσσεται, καλά κάνει. Όπως και ο Μελισσανίδης, ο οποίος το καιρό εκείνο που με μάγκασε εγώ μεγαλοβιοτέχνης, ο Μελισσανίδης με τον Καρά. Τους κυνηγούσαν από εδώ, είχαν βρεθεί στο Καζακστάν, μείνανε εκεί. Κάποια δόση πληρώσαν εδώ τι κάνανε και γυρίσαν πίσω. Άστο. Είναι πονεμένες ιστορίες και είναι μεγάλες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, λοιπόν, στις εκλογές θα κατέβουμε κι εγώ και εσύ από ό,τι φαίνεται. Εγώ δεν ξέρω αν θα κατέβω, πρώτα ο Θεός. Εγώ πιστεύω ότι θα κατέβεις, διότι σε συνιστώ να. Καταρχάς, μέχρι τότε πιστεύω θα έχουν γίνει απίστευτες καταστάσεις μέχρι τις ευρωεκλογές. Δηλαδή, πιστεύετε ότι θα γίνουν πρώτα ευρωεκλογές? Άντε να το πάω έτσι. Κανονικότατα, αφού θα γίνουν σε όλη την Ευρώπη, θα γίνουν και εδώ. Δεν μπορεί να μην δεν γίνουν. Δεν γίνεται. Η λογική λέει ότι θα γίνουν. Εκλογές στις ΗΠΑ θα γίνουν. Και εκεί θα γίνουν. Κανονικά. Και θα είναι και υποψήφιος ο Τραμπ και θα βγει ο Τραμπ. Διαπραγματεύεται τώρα. Μην κοιτάς οι δύο πολιτείες. Φαίνεται να διαπραγματεύεται. Αφού πήγε και ο Ζελένσκι να τον βρει. Διαπραγματεύεται. Έχει βγει βασικά ήδη. Έχει βγει βασικά. Και εγώ είμαι υποστηρικτής του Τραμπ. Εκεί είναι το κλειδί. Όχι, λέω, εκεί είναι το κλειδί. Ναι. Δηλαδή, εάν με κάποιο μυστήριο τρόπο ο Ραγιάς ξυπνήσει και φύγει από αυτό. Αλλά η ιστορία αντίστοιχα, υπάρχουν πολλοί επιχειρηματίες που θα ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία όπως και να έχει. Γιατί εκεί θεωρούν ότι είναι ασφαλείς οι εταιρείες τους. Άκουσε. Υπάρχουν πάνω από 500-600 εφοπλιστές. Εμείς ξέρουμε τους 5-10. Οι οποίοι εφοπλιστές είναι αυτοί που συντηρούν τα κόμματα. Αυτοί δίνουν ο καθένας, έχουν τον πρόεδρο εφοπλιστών. Προχθές ήταν ο Βενιάμις, αύριο είναι το ΒΑΤ, δεν έχει σημασία. Εντολή, θέλω 10 εκατομμύρια για τη Νέα Δημοκρατία. Στέλνει ο άλλος 30, άλλος 50, άλλος 100, μαζεύονται σε μία ώρα και τα διούν. Μαύρα. Εσένα σε ψάχνουν για την απόδειξη που δεν έκοψες. Μαύρα τα κατράνια. Και δεν μιλάει ο λαός. Και εγώ τα λέω εδώ. Περιμένω τη σφαίρα στον δρόμο, όπως είπες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχουν τόσοι εφοπλιστές, τόσοι επιχειρηματίες, που εμείς προσπαθούμε να βοηθήσουμε κάποιους με το λόγο, με το μικρόφωνο, γιατί τους κυνηγάει το σύστημα. Και έρχεται η ώρα που οι ίδιοι άνθρωποι πάνε, παίρνουν τα λιμάνια από εδώ, τα λιμάνια από εκεί και λες τι έγινε ρε παιδιά, αυτόν τον κυνηγούσανε μέχρι χθες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όλοι αυτοί οι επιχειρηματίες που είναι κάποια πλειάδα, χιλιάδες άνθρωποι, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι συντηρούνται από τη γελάδα, το γάλα που βγάζει Ελλάς, είτε από δουλειές, είτε από business, είτε από τον ΟΠΑΠ, είτε από εδώ, είτε από εκεί, συντηρούνται. Όλοι αυτοί συντηρούνται από τη γελάδα που λέγεται Ελλάδα. Για ποιο λόγο αυτοί οι άνθρωποι, αν θέλανε, αφού αυτοί τους συντηρούν, αφού αυτοί τα κουμπάνε, αφού αυτοί έχουν και τα βίντεο πώς τα δίουνε, ό,τι ώρα θέλανε τους κλείνανε. Ό,τι ώρα θέλανε. Στην Ελλάδα λοιπόν δεν υπάρχει πολιτική. Δεν υπάρχουν πολιτικοί οι οποίοι αγαπούν τη χώρα, δεν υπάρχουν επιχειρηματίες οι οποίοι αγαπούν τη χώρα, δεν υπάρχουν πνευματικοί ταγοί οι οποίοι αγαπούν τη χώρα, δεν υπάρχει δικαστικό σώμα το οποίο να αγαπούσε τη χώρα. Είναι εισαγγελέας ρε παιδιά, είναι τρελός, κάτι να βγει μπροστά. Δεν υπάρχει τίποτα. Άρα χρειαζόμαστε αυτή την οικονομική κρίση που έρχεται για να επαναπροσδιορίσουμε κάποια πράγματα. Λαό.
Εγώ υπάρχει λαός, την σας ανάλυση, είπα, ότι την ανάλυση μπας και. Δεν είναι Έλληνες. Δεν είναι καν Έλληνες. Τότε κακώς ασχολούμαστε. Δεν έχουμε λαό. Και εγώ και εσύ κακώς ασχολούμαστε. Δεν γίνεται. Δηλαδή, εγώ δεν γίνεται να μην ασχοληθώ. Ναι, τι να κάνουμε τώρα. Δεν μπορώ να βλέπω τώρα τα λαγουδάκια να ξεπετιούνται και να τα αφήνω εγώ έτσι. Να αρχίσω να μιλάω σκοπιανά, γνωρίζω πολύ καλά ρουμάνικα. Πολύ καλά. Άμα βγείτε στο TikTok και μιλήσετε για την Αλβανία και πείτε ότι οι Σουλιώτες ήταν Αλβανίδες, θα έρθουν όλοι και θα πούνε «Ω, αυτός είναι καλός». Δικός μας. Ναι, άμα είστε και λίγο προοδευτικός, έτσι λίγο βάφετε κανένα ροζ μαλλί. Δεν μπορώ. Γέρασε. Είναι πολύ αργά για αυτά. Δεν μπορώ. Κανείς δεν μπορεί να παίξει έτσι. Λογικό. Ούτε και εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Στο δημοτικό λοιπόν, όταν πήγαινα το 63-64, λοιπόν 65, στο δημοτικό, επιχούντας το 67, ήμουνα, αν δεν από το 56 γεννηθείς, ήμουνα Δευτέρα Τρίτη, τέλος πάντων. Το 1974 ήμουν ήδη στη Γερμανία, το 1972 πήγαινα στην Καβάλα Τρίτη Γυμνασίου. Λοιπόν, από εκεί και πέρα το σχολείο του δημοτικού είχε, το βιβλίο είχε απόξω μάνα, το έχω κάπου στο γραφείο μου πεταμένο. Τον πατέρα, τη μάνα, τον παππού, τη γιαγιά και τα παιδιά. Εγώ αυτό γνώρισα σαν οικογένεια τότε. Είμαι πολύ παλιός για να αλλάξω. Παλιός γάιδαρος, καινούργια περπατησιά δεν γίνεται. Δεν μπορώ να μιλάω εγώ τώρα για κασελάκηδες, για δύο άντρες με μουστάκια και γένια να φιλούνται και να κοιμάνται αγκαλιά και να λένε θέλουν για παιδί στη μέση. Δεν μπορώ. Δεν μου βγαίνει. Ούτε κι εγώ μπορώ. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα πολύ σημαντικό θέμα τώρα που είναι ο γάμος των ομόφυλων και αυτό αν περάσει. Έχει περάσει ήδη. Δεν το πιστεύω. Θέλω ήδη. Να μην το πιστεύω. Έχει περάσει ήδη γιατί. Ο γάμος είναι το τελευταίο, έχει περάσει ήδη. Για την τεκνοθεσία που θα βάλουν τη μηχανή γυναίκα και όχι το μητρικό ένστικτο, το μητρικό γάλα, μία μηχανή αναπαραγωγής. Πώς στα κοτόπουλα εκεί υπάρχει μηχανή με τα αυγά και βγάζει κοτοπουλάκια. Η αναπαραγωγή γυναίκα. Business είναι αυτό. Το γάλα το μητρικό είναι business. Η μηχανή γυναίκα λοιπόν θα γεννάει ένα παιδί και θα το δίνει στον κασιλάκι και στον τάιλερ, θα βάλει και το όνομα που θέλει και θα κοιμάται αγκαλιά αυτό το παιδί με τους δύο μουσάτους ή ξερισμένος. Δεν και έχει το σημασία. γάλα που θα του δίνει θα είναι business. Λοιπόν, το μητρικό το γάλα είναι business. Πού φτάσαμε. Για ποιο λόγο καταντήσανε. Αλλά εάν δεν αποφευθεί αυτό, έρχεται χτύπημα από το Θεό. Δεν θα στείλει. Ο Θεός θα σε κάνει μετά έτσι αυτό το πάρει. Θα κάνει ένα σεισμό. Όταν έγινε η Βαβέλ, κάποιο τέτοιο πράγμα είχε φτάσει τότε η ανθρωπότητα. Και όχι οι άνθρωποι χτίζανε ένα κτίριο και φτάσανε ψηλά. Ένα τέτοιο πράγμα είχε φτάσει και τότε και ο Θεός έριξε μια ατομική και τους διέλυσε. Ο τρελός ο Θεός, κάποιος τρελός, κάποιος Κιμ, δεν έχει σημασία ποιος. Έτσι είχε φτάσει η κοινωνία τότε έτσι. Το γράφει και η Γένεση. Που στο Λότ, τέλος πάντων, που ήρθε ο άγγελος και οι κάτοικοι εκεί της περιοχής του Νόε, την καταστροφή, τρέχαν, ορμούσαν να βάλουν χέρι τον άγγελο κτλ. Κάτι τέτοιο γράφει στο Ευαγγέλιο, στη Γένεση. Ναι. Λοιπόν, κάτι τέτοιο έγινε παρόμοιο περίπου και τότε. Ευτελίστηκαν τα πάντα. Οι κοινωνίες διαλύσανε και εμείς ακόμα μιλάμε, θα σώσουμε την Ελλάδα. Η Ελλάδα λοιπόν κατρακυλάει από βούρκο σε βούρκο, από αυλάκι σε αυλάκι, από υπόνομο σε υπόνομο, αυτό που υπάρχει σήμερα. Και εμείς αντί να ασχολούμαστε με το πώς θα ξεκινήσουν τα εργοστάσια να δουλεύουν, το πώς θα φέρουμε τα παιδιά μας πίσω, το πώς θα δημιουργηθούν οικογένειες. Απλά, είναι πολύ απλά. Αυτά σου λέω πες ότι αύριο εγώ και εσύ αναλαμβάναμε τη χώρα. Είναι πολύ απλά. Σε 6 μήνες η χώρα αρχίζει και δουλεύει. Πολύ απλά. Και αν μπορούσαμε να φέρουμε πίσω το 1/3 που έχουν κλεμμένο κανονικά είναι από τον εντρότα αυτού του ραγκιά εδώ που μιλάμε, κλεμμένο. Αν μπορούσαμε να το φέρουμε πίσω και αν δεν κλέβαμε κι εμείς και βγάζαμε τον πλούτο της χώρας στον αέρα, κάθε παιδί που θα γεννιόταν, όπως το Κατάρ, θα έπαιρνε σύνταξη στη γέννα. Τόσο πλούσια είναι αυτή η χώρα, τόσο πλούσια. Και εμείς κοιτάμε αμήχανα και εγώ θα πάρω 600 συν 400, ο άλλος παίρνει 400. Ξέρεις τι φτώχεια κυκλοφορά εξωτερή. Ξέρεις πόσος κόσμος έρχεται με ζητάει βοήθεια, τόσο κόσμος κάθε μέρα. Άστο να πάει στο διάλογο, άστο, ειλικρινά. Τους φαίνονται τα 100 ευρώ πολλά λεφτά. Λοιπόν. Που εγώ τα θεωρώ πολύ λίγα στον κόσμο μας για να πεις ότι αναπνέω. Δηλαδή με τον πληθωρισμό και με αυτά που έχει, τα 100 ευρώ δεν έχουν ουσία. Μα δεν υπάρχει πληθωρισμός. Υπάρχουν τιμές οι οποίες διαμορφώνονται όπως γουστάρουν σήμερα και αύριο. Σήμερα τα οικονομήσαμε, άλλο μεγάλο κεφάλαιο το ξεχάσαμε, πάμε στα ρεύματα. Πάμε στην κοροϊδία. Μιλάς με άνθρωπο που από το 2006 έχει εταιρεία με φωτοβολταϊκά και έκανα πολλά έργα. Το ρεύμα από τον ήλιο έρχεται δωρεάν. Δωρεάν. Το ρεύμα από τον αέρα έρχεται δωρεάν. Η ΔΕΗ την κάναμε ιδιωτική. Το 25% της ΔΕΗ ανήκει στην κόρη Ντόρας,
το 25%. Ο διευθυντής ΔΕΗ παίρνει 360 το χρόνο. Οι ΔΕΗ περισσεύουν τα λεφτά και κάνει επενδύσεις, αγοράζει τον κοτσόβολο, αλλά το ρεύμα πάει 13 και 15 λεπτά. Όταν είχαμε τους λιγνίτες, διότι ΔΕΗ θα πει δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, είναι του δημοσίου, του Δήμου, δικιά μου. Η ΔΕΗ λοιπόν μέχρι τότε ήταν ένας οργανισμός ο οποίος είχε κοστολόγιο 5,5 λεπτά η κιλοβατόρα από το λιγνίτη, συν πλην τα εργατικά που ήταν όλοι κυφήνες, πήγαινε στα 8 στα 9. Τη χρεώνανε 9 λεπτά, δεν βγάζαν κέρδη. Δεν μπορείς από ένα δημόσιο αγαθό να βγάλεις κέρδη. Η ΔΕΗ λοιπόν σήμερα που το ρεύμα έρχεται δωρεάν από τον ήλιο και θα μπορούσαμε αύριο και από τα υδροελεκτρικά και από τις ανεμογεννήτριες, θα μπορούσαμε αύριο να καλύψουμε το 100%. Το 100% και να έρχεται δωρεάν. Έστω να χρεώναμε τους δρόμους που ανάβουν. Έστω να χρεώναμε τις επιχειρήσεις για τα έξοδα αυτών που τα παρακολουθούν στο δίκτυο. Διότι οι εταιρείες, σαν εταιρείες φωτοβολταϊκών, έχω και εγώ, δεν χρειάζονται τίποτα. Δεν έχω κάνει εργάτη. Πάω στο χωράφι που είναι τα φωτοβολταϊκά, κοιτάζω, θα λέω καλημέρα, δεν απαντάνε. Δουλεύουν. Ο ήλιος βγάζει το βράδυ, πέφτει το χρήμα. Λεφτά θέλετε? Όχι. Νερό θέλετε? Όχι. Σκόνομαι, φεύγω. Δεν χρειάζεται τίποτα. Αέρα, μπανά, λεφτά. Αντί λοιπόν να πούνε τους δήμους, τις περιφέρειες και τις κοινότητες, όπου έχετε εκτάσεις, θα γίνουν φωτοβολταϊκά ή ανεμογεννήτρες αύριο το πρωί για το δημόσιο. Και αντί να δώσουν δωρεάν ρεύμα στον κόσμο, 300 κιλοβατόρες το μήνα τι είναι? 400 δωρεάν. Αντί να το κάνουν αυτό, ξεθεώσαν τον κόσμο, οικονομάνε οι 5 εταιρείες μαϊμού οι δικές τους, οι εταιρείες οικονομάνε δισεκατομμύρια. Όταν ο καθένας βγάζει από 500-800 εκατομμύρια, 5 εταιρείες είναι 4 δις. Σε βάρος του κόσμου, ο Κοσμάκης την οπαθεί, οι μισοί Έλληνες γίναν κλέφτες και κλέβουν ρεύμα, παινία τέχνας κατεργάζεται, λοιπόν, και οι μισοί Έλληνες λοιπόν προσπαθούν να κλέψουν το ρεύμα και κάναμε μια Ελλάδα κλεπτών από ανάγκη, πεινασμένων από ανάγκη. Δεν τους ενοχλεί αυτό. Γιατί το κρατάω? Όταν θα πάμε στο CBDC, στο ψηφιακό το νόμισμα, που εκεί είναι το έλα να δεις, γι' αυτό λέω ότι εγώ ποσός θέλω να κατέβω. Αλλά όταν ξέρω ότι αυτά θα περάσουν και θα γίνουν και ξέρω πώς μπορεί να αποφευθεί και όλα αυτά. Η συντηρητική περίπτωση, το κόμμα το δικό σου δηλαδή? Όχι, ο Θεός θα τα προλάβει. Ο Θεός θα ρίξει το μπέλε εκεί. Όλοι μαζί, Πούτιν, Μούτιν, τα κόψουν στον δρόμο. Ο Θεός. Εδώ πέρα θα πέσει ο Θεός. Γιατί είναι και η ψηφιακή ταυτότητα που δεν γίνεται αυτά να περάσουν. Λοιπόν, όταν εσύ θα έχεις κλέψει χύψη Z από την ΔΕΗ και θα είσαι στο blockchain με το ψηφιακό το νόμισμα, εκεί όταν θα χρεοκοπήσεις, το χρέος σου δεν θα είναι 0. Δηλαδή όταν χρεοκοπούμε, δηλώνουμε πτώχευση, πάμε στο 0. Το 0 καλό, μπορώ να πάω στο 1 από το 0, ξέρω που είμαι. Όταν είμαι στο -2 εκατομμύρια και θα παίρνει και πανωτό για το χρέος μου, εκεί τι γίνεται? Θέλουν να κλέψει ο Έλληνας. Θέλουν τον Έλληνα να γίνει ανήθικος. Έτσι τον θέλουν, έτσι τον ελέγχουν. Θέλουνε. Άμα γίνεις ανήθικος θα πάρεις και τους ΛΟΑΤΚΙ. Και τι έγινε, και τι πειράζει που οι ΛΟΑΤΚΙ θα έχουν παιδί? Ο Κασελάκης με τον άλλον, εγώ πιστεύω κιόλας ότι αυτός, γιατί αυτός παντρεύτηκε αφότου πήρε την εξουσία, δεν παντρευόσουν πριν. Θα δώσεις τόσο πολύ να παντρευτείς. Παντρέψω από πριν. Παντρεύτηκε μετά την εξουσία. Εγώ πιστεύω ότι αυτοί δεν είναι καν γκέι. Τότε γιατί? Για να μπορούν να πάρουν ένα κοριτσάκι να το υιοθετήσουν και θα κάνουν πάρτι. Με ούζα. Λες. Τόσο. Εννοείται τόσο. Ναι. Άμα ήταν όντως γκέι, θα πάρουν αγοράκι και θα κάνουν πάρτι με ούζα. Για τέτοια πράγματα μιλάμε. Εκεί έφτασε η Ελλάδα. Μα αυτοί κυβερνάνε. Ελπίζουμε να μην φτάσει εκεί. Αυτοί κυβερνάνε. Και αυτοί θα πάνε την Ελλάδα παρακάτω. Μα τώρα δεν βγήκε η λίστα Epstein. Καταρχάς που εδώ έχουμε τον Ηλία τον Μίχο, εκεί τι γίνεται? Εκεί θα μάθουμε ποιοι είναι οι επώνυμοι. Γιατί από του Ηλία του Μίχου μάθαμε 200 ποιοι ήταν? Αυτό λέω, θα μάθουμε. Όχι, ωραία. Στη λίστα Epstein λοιπόν υπάρχουν κάποια ονόματα. Ο Tom Hanks, ο φίλος και Έλληνας και φίλος του Κυριάκου Μητσοτάκη, βρίσκεται στη λίστα. Αυτοί θέλουν να κάνουν έσχη και εμείς τους αφήνουμε. Δεν γίνεται να μην δεν πολεμήσουμε. Τώρα θα έχει καμιά καλή ιδέα ένας που θα λέει γιατί δεν ενώνεστε με τον Βελόπουλο, γιατί δεν προσπαθείτε να ενωθείτε ακόμα και μεταξύ σας? Αυτό θα λένε οι πολίτες. Και δεν τους αδικό που το λένε αυτό. Όχι, εγώ τους αδικό. Και θα απαντήσω. Για πείτε. Αυτό το θέμα λοιπόν σας. Εγώ το έχω ζήσει στο πετσί μου. Γι' αυτό έκανα τα γραφεία στην Αθήνα. Δέχτηκα στα γραφεία της Αθήνας όλα τα πατριωτικά κόμματα. Όλα. Μηδενός εξαιρουμένου. Τον δε Εφιετζόγλου, τον δε Μπογδάνο, τον δε κτλ. Βρεθήκαμε τουλάχιστον 5 φορές. Ο Εφιετζόγλου ήρθε στη Θεσσαλονίκη να με βρει,
για την πρώτη Κυριακή μιλάω που τον κόψανε. Εγώ γνώριζα ότι θα τον κόψουν, γι' αυτό δεν ενέδωσα. Γνώριζα. Από εκεί και πέρα μίλησα με όλους, διαπραγματεύτηκα με όλους και ο όρος που έθετα εγώ σε όλους ήταν όποιος θέλει μπαίνει μπροστά, δεν έχω το ψώνιο εγώ είμαι ή κανένας άλλος, θα βάλω και 50.000 αφού ήξερα θα χαλάσω περισσότερες εκλογές, αλλά αυτόν ρε παιδιά που θα βάλετε μπροστά μην τα κάνει σουβλάκια και φύγει, αμαρτία από το Θεό είναι, μην τα χάσουμε τα λεφτά. Δεν μπήκε κανένας μπροστά. Το πείραμα όμως έγινε την πρώτη φορά που κατέβηκα εγώ, δεν υπήρχε στον πατριωτικό χώρο να γίνει τίποτα, έγινε με τον Καζάκη. Πήγανε 9 κόμματα και πήραν 0,89%. Πολύ σωστά. Στις δεύτερες εκλογές που δεν κατέβηκα, εγώ δεν άντεχα οικονομικά να χαλάσω ακόμα μια εκατοστάρα για πλάκα, δεν γινότανε, αφού είδα τα αποτέλεσματά μου, έγινε με τον Εφιατζόγλου. Ο οποίος Εφιατζόγλου εγώ πλέον γνώριζα. Έχω την τύχη να μου έρχονται οι πληροφορίες οι οποίες είναι βάσιμες και μάλιστα από πηγή και να ξέρω τι μου γίνεται. Μαζευτήκανε 10 κόμματα, 3 τα οποία είχαν 1,05 στη Βουλή από τις προηγούμενες εκλογές και Μπογδάνος Εφιατζόγλου 5, Μπαλτεμπές 6, ο Τάδε 7, 9 κόμματα. Τα 9 κόμματα λοιπόν πήρανε συνολικά όλοι μαζί 0,5. Αν το κάνουμε διά, πήρανε πολύ πιο λιγότερο από μένα. Δηλαδή η συνταγή ενωθείτε, ο καθένας έχει ένα κονάκι. Παγίδα. Δηλαδή εγώ τώρα που πήρα 5.500 σταυρούς έχω το κονάκι μου και είναι δικά μου τα πρόβατα και θα πάω αλλού και θα πάω μαζί μου. Δεν πάει έτσι. Δεν πάει έτσι. Να ενώσουμε τις ιδέες μας όταν συζητάω με τον άλλον και βλέπω ότι το ψώνιό του πώς θα βγάλει λεφτά. Συζητάω με τον άλλον και βλέπω ότι το ψώνιό του είναι να πάρει μια θεσούλα, τίποτα άλλο, είναι ψιλικατζής. Λοιπόν, δεν υπάρχει ο πατριωτικός χώρος με την έννοια που θέλουμε να τον χαρακτηρίσουμε. Ο πατριωτικός χώρος για μένα πλέον είναι αστείο. Είναι ένα ανέκδοτο. Και λέω μάλιστα ο θεωρητικά λεγόμενος πατριωτικός χώρος. Πάντα θεωρητικά. Αυτή την έκφραση. Στην πράξη λοιπόν, αυτοί οι πατριώτες. Το έχω ζήσει. Και αυτοί που λένε ότι είναι πατριώτες στην πράξη δεν πάνε να βοηθήσουν στη Θεσσαλία. Δηλαδή για να καταλάβεις, δεύτερες εκλογές. Το μόνο κόμμα που ιδεολογικά τέριαζα έπρεπε σαν πρόεδρος να πάρω κάποια θέση. Ουδάλλους τα λέγανε καλά ρε μεγάλε. Όσο κατέβαινες εσύ ήταν όλα καλά και τώρα σαν πρόεδρος. Ήρθαν οι εκλογές και εσύ δεν μετέχεις γιατί δεν είσαι εσύ. Πόσο εγωιστής μπορεί να είσαι. Άρα όφιλα να πάρω μια θέση. Έκανα την ανάλυση. Είδα το κόμμα των Σπαρτιατών. Το Στίγκα το Βασίλη το παιδί μου. Το παιδί μου. Το ανιψιός μου. Θεωρητικά πάντα έτσι. Λοιπόν και διάλεξα και βρήκα το εθνικό μέτωπο, τον Κόνστα που δεν τον ήξερα προσωπικά ούτε φατσικά. Και τραβάω μια δήλωση: η Βόρεια Λέγκα στερίζει εθνικό μέτωπο. Δεν ξέρω αν τον έδωσα 500 σταυρούς ή 300 από τους 5.000. Κάτι τον έδωσα τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι και τον Κόνστα που είχε και ένα έβυχο όνομα, εθνικό μέτωπο, το αποτέλεσμα ήταν αυτό το μέτωπο να πολύ λιγότερα από ό,τι πήρα εγώ την πρώτη Κυριακή μόνος μου. Θέλω να πω λοιπόν ότι δεν γίνεται ποτέ δια συγχωνεύσεων, ούτε δια ενώσεων και συνενώσεων. Η εννόηση και η συνεννόηση μπορεί να βγάλουν κάποιο άλλο πράγμα. Το ίδιο πράγμα που κλείνει να το βγάλουν. Όσον αφορά, τα αφήσαμε αυτό στην άκρη. Όσον αφορά για τη Βόρεια Λέγκα, η Βόρεια Λέγκα έγινε το Φεβρουάριο του 2019. Είναι το ίδιο με το Ιταλικό. Τότε λοιπόν όταν ιδρύσαμε το κόμμα, γερουσιαστής του Σαλβίνη, ο οποίος ήταν στα χάη του στο 24%, Ελληνίδα από πατέρα και Ιταλίδα από μάνα, από το αλάτρι του Λάτσιο, η οποία ήταν στο στενό πυρήνα του Σαλβίνη, την καλέσαμε, ο αντιπρόεδρος μου είναι θείος της από την Αταλάντη. Έχει βίλα στην Αταλάντη, μένει ως συμβολογράφος που σε είπα. Λοιπόν, ήρθε από την Ιταλία, παραθέσαμε το πρόγραμμα, το μεταφράσαμε στα Ιταλικά, το καταστατικό, τα πάντα όλα, πήγε στην Ιταλία και μας έδωσε προφορικά το OK να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη Lega Nord. Θα μπορούσα να πω η Lega του Βορρά. Όμως επειδή Lega Nord μεταφρασμένο δεν μπορεί να πω Lega Βόρεια, Βόρεια Lega δηλαδή, αυτό είναι η ακριβή μετάφραση, έβαλα τη Βόρεια Lega. Το οποίο γιατί το έκανα. Θα μπορούσα να πω Ένωση Ποντίων, θα μπορούσα να πω Ένωση Πατριωτών, θα μπορούσα να πω οτιδήποτε άλλο. Σωστά. Το προϊόν που είχα να πουλήσω εγώ εκείνη τη στιγμή και σήμερα είναι ένα όνομα το οποίο είναι έβυχο, ακούγεται στην Ιταλία. Το προϊόν Ορφανίδης, δεν το ξέρω ο κόσμος και δεν πουλάει. Δεν μπήκε ποτέ στη Βουλή, δεν έκανε καμιά τρέλα πάνω στη Βουλή, δεν έσπασε κανένα έδρανο, δεν έδωσε κανένα χαστούκι σε κάποια κανέλη, δεν τον ήξερε ο κόσμος. Με αυτή τη λογική λοιπόν έπρεπε να παρουσιάσω εγώ ένα προϊόν. Ναι. Επειδή το προϊόν της εποχής εκείνης ήταν Σαλβίνη και σήμερα βολεύει γιατί είναι η κυβέρνηση. Λοιπόν,
Έτσι μου ήρθε, έτσι το έκανα, πήρα το όνομα και το έβγαλα Βόρεια Λέγκα. Και στην ουσία η Βόρεια Λέγκα σημαίνει η Λεγεώνα του Βορρά. Το Λέγκα είναι Λεγεώνα. Το πήραν από εμάς οι Ιταλοί. Όταν λοιπόν ήρθαν οι Ιταλοί στην Ελλάδα, η Λεγεώνα, για να καταλάβεις, βγαίνει από το ρήμα λέγω. Λέγω δεν σημαίνει μόνο ομιλώ, συνομιλώ. Από το λέγω υπάρχουν πολλά παράγωγα. Εκλέγω, συλλέγω, διαλέγω, επιλέγω και σου πω για άλλα 10. Το πήραν μετά οι Γάλλοι και το κάναν Λεγεώνα. Δηλαδή από το εκλέγω, συλλέγω, διαλέγω το πήραν οι Ρωμαίοι που δεν είχαν το ρήμα λέγω και το είπαν λέγκα. Αυτοί δεν έχουν γάμα, έχουν γκου. Και έτσι ο Σαλβίνι έκανε τη Λέγκα του Βορρά τότε πάνω στην Παταγωνία και τώρα το έχει σκέτο Λέγκα γιατί ο άνθρωπος κυβερνάει όλη την Ιταλία. Μετά αύριο μπορούμε να το κάνουμε και εμείς σκέτο Λέγκα, θα δούμε. Από εκεί και πέρα λοιπόν, με αυτή τη λογική ότι έχω ένα προϊόν το οποίο πουλάει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη στο χώρο μου, είναι εύηχο, το ξέρει ο κόσμος. Οτιδήποτε άλλο να λέγαμε μετά δεν άκουγε κανείς, διότι η πρώτη Λέγκα Νόρτ, Βόρεια Λέγκα, τι, Σαλβίνι, η πρώτη ερώτηση αυτή είναι. Και επειδή έχει βάση, δεν είναι τελείως τη χάρπαστο, το κλέψαμε, και επειδή είμαστε πολύ κοντά. Πόσο πιστεύετε ότι είναι ο εθνικιστικός ο χώρος σε ψήφους στην Ελλάδα? Ναι. Στις δύσκολες εποχές που διανύει η χώρα σήμερα είναι γύρω στο 12-13%, 15% βαριά. Σε εύκολες εποχές που όλα είναι μπόσκα και τα είναι 5-6-4%. Αυτός είναι όλος. Εγώ πιστεύω ότι οι εθνικιστές είναι ζήτημα 2.000. Οι εθνικιστές όπως το εννοείς εσύ, οι καθαροί, οι καθαρόιμοι, αυτοί μπορεί να μείνουν 1.000. Εγώ μιλάω για τον χώρο γενικότερα. Ο χώρος της δεξιάς. Όχι. Αν μιλάμε για δεξιά, είναι πολύ μεγαλύτερος. Τον χώρο των αντιδραστών. Δεν μιλάω για δεξιό. Μιλάω για τον χώρο των ακροδεξιών με την έννοια της αντίδρασης. Με την έννοια της αντίδρασης. 2.000 ψήφοι. Δεν μπορεί να είναι μόνο αυτοί. Τόσο είναι. Οι υπόλοιποι τι είναι? Τίποτα. Fake. Τι δεν πει fake? Δεν είναι αλήθεια. Πώς δεν είναι αλήθεια? Ποιοι ψηφίζανε? Μόνο τους ποιοι είχαν? Δεν γίνεται. Οι υπόλοιποι είναι άνθρωποι εν ζωή αρχικά, οι οποίοι είναι πολύ τσατισμένοι και με αυτό που κάνει η Νέα Δημοκρατία. Κάποιοι είναι αριστεροί. Κάποιοι είναι κομμουνιστές. Έχεις δίκιο, είχα πολλούς σταυρούς Πασόκ εγώ. Πασόκ. Ναι, το Πασόκ το παλιό, ας πούμε. Το πατριωτικό, το αληθινά πατριωτικό. Μπορώ να σε φέρω από τους λεωφόρους μου, ήταν 5.500, μπορώ να σου φέρω ονομαστικά 500 που ήταν φόλα Πασόκ. Φόλα. Στο χωριό μου, αν βγήκα τρίτος, βγήκα το 80% Πασόκ. Γιατί εμένα, ας πούμε, μου λένε κάποιοι εθνικιστές. Όχι, δεν έχει. Έχεις δίκιο. Όχι, τι μου λένε. Και γελάω. Μου λένε, καλά, Τέρι, πιστεύεις ότι θα πάρεις εσύ τους ψήφους του Ηλία Κασιδιάρη? Ή θα πάρεις εσύ τους ψήφους των εθνικιστών και της ΧΑ? Και λέω, το διαβάζω, το ξαναδιαβάζω. Λέω, σε διαβάζω. Θέλει να με κάνει να απαντήσω σοβαρά σε αυτό εδώ. Σοβαρά όμως θέλει να απαντήσω. Γιατί αν απαντήσω σοβαρά, το τραπουλόχαρτο αφήγημα που εγώ έχτισα θα πέσει άκλαυτο. Θα καταρρεύσει. Γιατί αυτό το αφήγημα αυτού του χώρου είμαι από τα άτομα που το έχτισα. Μόνος. Με πολύ κόπο. Ναι, με πολύ κόπο. Δεν είμαι μόνος μου, δεν ήμουνα μόνος μου. Είχα πολλά άτομα. Μόνος εννοώ σαν ιδέα. Εγώ απλά είπα ότι εδώ κάτι πρέπει να γίνει. Υπάρχει αδικία τεράστια, κάτι να γίνει. Αλλά από εκεί και πέρα να ξέρουμε τι λέμε και σε ποιον το λέμε. Από αυτή την άποψη. Ναι. Εγώ πιστεύω αυτό το πράγμα. 2.000 είναι σύνολο. Με την έννοια του όρου όπως το θέτεις έτσι. Μακάρι να είναι παραπάνω παρεμπιπτόντως. Θα το ήθελα πολύ. Μπορεί να 5, αλλά με την έννοια που το θέτεις είναι έτσι. Οι υπόλοιποι είναι τσαντισμένοι, αγριεμένοι, ψωνισμένοι, άντε στο διάλογο κάπως έτσι. Τουλάχιστον όμως είναι αληθινοί άνθρωποι. Δεν είναι νεκροί. Ναι. Και Έλληνες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τουλάχιστον είναι Έλληνες αληθινοί άνθρωποι με συναισθήματα. Έτσι. Γιατί σε λίγο θα πάμε και σε ρομποτοποίηση ανθρώπων. Θα πάμε σε. Δηλαδή έχουμε να ψηφίζουν ρομπότ, να ψηφίζουν Πακιστανοί, να ψηφίζουν αλλοδαποί γενικότερα, να ψηφίζουν νεκροί. Τουλάχιστον αυτοί είναι Έλληνες. Ήδη 500.000 Πακιστανοί είναι έτοιμοι να ψηφίσουν. 580.000 ήδη. Μα αυτό το νούμερο απορρέει ακριβώς από τους 600.000 νεκρούς που ψηφίζουν και θα διαγραφούν μετά τις ευρωεκλογές. Όταν θα είναι έτοιμοι οι Πακιστανοί να ψηφίσουν, τότε θα καθαρίζουν τους εκλογικούς καταλόγους. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται στην Ελλάδα. Και με τις ευλογίες του Έλληνα. Ορίστε. Παιδείων δόξης λαμπρών. Έλληνα, εσύ που με ακούς τώρα. Ορίστε. Βγες και ψήφισε Τέρι. Αύριο το πρωί. Βγες και ψήφισε όποιο νομίζεις. Δεν με ενδιαφέρει να ψηφίσει. Αύριο το πρωί όποιο νομίζεις. Για ποιο λόγο? Πολύ περίεργος σαν άνθρωπος. Έχεις 140.000. Δηλαδή θα με πει κάποιος, αν με πει κάποιος Τέρι, αυτό και αυτό και αυτό. Του λέω, όχι φίλε, αυτό και αυτό. Και μου πει, όχι, αυτό και αυτό και αυτό για να σε ψηφίσω. Θα του πω, δρόμο. Έφυγες. Εσύ όπως είδες, εδώ κατηγορώ τον Έλληνα. Δεν έγλειψα κανέναν. Θέλω να πω κάνω σε κάθε εκπομπή. ότι
Εμένα ο στόχος μου ήταν πάντα ένας. Να κυβερνηθεί η Ελλάδα από σωστούς ανθρώπους. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Όχι να πω να ασχοληθώ εγώ τώρα με κόμματα και αηδίες τέτοιες. Σε πληροφορώ λοιπόν από το 80. Γι' αυτό παλεύω. Από το 81 που ασχολούμαι, το 82 που ασχολούμαι ενεργά, ζήτημα να περάσουν από το κοινοβούλιο πόσες 300 περάσαν διαχρονικά. Τόσες 2.000 άτομα, τα οποία τα 1.500 είναι πάντα τα ίδια. Ζήτημα από τους υπόλοιπους να περάσουν 500 δικοί μας, θνητοί σε κάθε εκλογή 30, 40, 50 καινούργιοι τρυπών κατά λάθος, εκ των οποίων 30, 40, 50 ζήτημα να ήταν 3, 4, 5 Έλληνες. Και όποιος ήταν Έλληνας, όσο τόσο έτσι αναγκαζόταν και υποχωρούσε. Για να το καταλάβεις, μπαίνει στη Βουλή. Τώρα όμως θα είναι αλλιώς. Γιατί θα έχουμε καταλύτες. Τώρα που μιλάμε. Γι' αυτό οι ευρωεκλογές είναι σημαντικές. Γιατί θα έχουμε καταλύτες. Θα έχουμε Θεό που θα μπει σφήνα στο κομμάτι της ψηφιακής ταυτότητας και της ψηφιοποίησης. Θα έχουμε εκλογές Ηνωμένων Πολιτειών. Θα έχουμε τον πόλεμο που τώρα ο Μπλίνκεν τρέχει για να κατευνάσει τα. Ποιος ο Μπλίνκεν? Ναι. Τα πνεύματα εκεί πέρα, αλλά δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει ο πόλεμος. Θα συνεχιστεί ο πόλεμος κανονικά. Αυτό λέει το πρόγραμμα. Για την ώρα σταματάνε. Και δεν ξέρω. Παίζουν παιχνίδι πολύ χοντρό. Όλο αυτό, δεν ξέρω ψέματα να σου πω ό,τι ακούω κι εγώ. Αν όλο αυτό. Πληθωρισμός. Πού πάνε, τώρα είναι το κλειδί. Η Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι γενικά το κακό όλο. Το κακό συντελείται στην Ευρώπη γενικότερα και όχι μόνο στην Ελλάδα. Αυτά εγώ τα θεωρώ εργαλεία. Ευρώπη. Όταν όλοι ψηφίζουν προοδευτικούς και αριστερούς και σοσιαλιστές και υπάρχει ακόμα όρος σοσιαλισμός και δεν έχουμε καταλάβει ότι είναι μαρξισμός κανονικός, και οι κομμουνιστές, οι πατριώτες που λένε γιατί υπάρχουν, δεν έχουν καταλάβει ότι είναι το χειρότερο κόμμα το ΚΚΕ. Ξεκίνησε με αυτό και ειλικρινά έμεινα έκθαμβος μόνο με τη συλλογιστική σου, η οποία δεν έχει βάση, είναι η πραγματικότητα. Είναι η πραγματικότητα, δεν είναι μόνο έχει κάποια βάση, είναι η πραγματικότητα. Πιο εγκληματική οργάνωση από το ΚΚΕ διαχρονικά. Τρομοκρατική. Εγκληματική για μένα. Μπορεί να είναι και εγκληματική, γιατί για τα λεφτά τα κάνουν όλα. Εγκληματική οργάνωση η οποία κατέσφαξε τον τόπο 40-49 τέλος πάντων τότε. Έπεσε πολύ αίμα, ποτάμια αίματος. Μην επαναρχόμαστε, κανένας δεν τα ξέρει. Λοιπόν, δεν έχει σημασία, δεν καταλάβει και κανένας. Και δεν καταλάβει κανείς. Και σήμερα συνεχίζει το ίδιο εγκληματικό έργο μέσα από την Βουλή, κοροϊδεύοντας την κοινωνία. Όσον αφορά για τους social ληστές, social στα γερμανικά θα πει κοινωνία και ληστή στα ελληνικά θα πει ληστής. Ληστεύαν την κοινωνία πάντα. Αλλάξαν το ΙΤΑ, το κάνε ΕΙ και έτσι ο ληστής έγινε η ληστής τέλος πάντων. Το θέμα αν οι άνθρωποι γίνουν δυνατοί και καταλάβουν ότι είναι δυνατοί και μπορούν να κάνουν πράγματα οι ίδιοι τους και το αναλάβουν μόνοι τους το πλοίο, τότε θα καταλάβουν ότι ο σοσιαλισμός και ο μαρξισμός είναι ψέματα. Δεν μπορείς να περιμένεις τώρα από τα λεφτά του κράτους. Περιμένουν στη Θεσσαλία να τους δώσει λεφτά του κράτους. Γιατί περιμένουν? Τελειώσανε, οι μισοί φύγανε από εκεί, τελειώσανε. Άδειασε και η Θεσσαλία. Έτσι. Το καταφέραν γι' αυτό. Έτσι ισχύει. Άκουσε με λοιπόν, αυτή η χώρα, αν αύριο, εγώ δεν ξέρω τι θα προλάβω να κάνω η ζωή μου από εδώ και πέρα, τα χρόνια μου τα πολλά περάσανε, αν αύριο κατορθώσεις και ηγηθείς κάποιας χώρας, ποτέ μιλες ποτέ, δεν ξέρεις αν μπορεί να σου έρθει ο Θεός το σβούριγμα και να γίνει. Αν σου δώσει ο Θεός αυτή την τύχη, Τέρη, το μόνο πράγμα που θα κοιτάξεις να κάνεις είναι αυτό που έκανε ο Καποδίστριας. Αυτός ο λαός, ο ατίθασος, θα μπορούσε να κυβερνηθεί με πολύ απλούς τρόπους. Θα έπρεπε σε κάθε γειτονιά, σε κάθε δήμο, σε κάθε χωριό και σε κάθε συνοικία για το παραμικρό να γίνονται δημοψηφίσματα. Η εντολή του λαού για το λαό. Και για ποιο λόγο να πάρω εγώ την ευθύνη και να πω αν πρέπει να γίνει αυτό ή εκείνο. Εγώ προσωπικά, και να πάρω την ευθύνη αν πρέπει να δώσω το όνομα. Ο λαός. Την ευθύνη αν πρέπει να δώσω τα όπλα να φύγουν στην Ουκρανία. Ο λαός. Την ευθύνη και να δούμε όταν ο λαός θα αποφασίζει και θα υπάρχει η ελάχιστη μειοψηφία η οποία θα είναι πληρωμένη ενδεχομένως, και να δούμε ποια μέσα θα σε κοντάρουν το λαό όταν εγώ θα κυβερνάω ή εσύ. Λοιπόν, ο λαός. Για το παραμικρό, τι θέλουμε αυτόν τον δρόμο? Μπράβο. Ψηφίστε ρε παιδιά, τον θέλετε? Το πιο μικρό παράδειγμα. Από το πιο μεγάλο μέχρι το πιο μικρό. Στην Ελβετία γίνονται το χρόνο 10 μεγάλα δημοψηφίσματα και τουλάχιστον κάθε μήνα άλλα 5-6 συνοικίες και στα καντόνια εκεί πέρα γίνονται δημοψηφίσματα. Ο λαός κυβερνάει. Και η κυβέρνηση να μην υπάρχει, η χώρα κυβερνάται. Το ίδιο γίνει στο Βέλγιο. Η χώρα κυβερνιόταν 3 χρόνια χωρίς κυβέρνηση. Για ποιο λόγο εδώ να μην μπορεί τα εργαλεία υπάρχουν, όντως. Η άμεση δημοκρατία είναι κορυφαίο σύστημα διακυβέρνηση. Αν μπορούσες κάποτε να κυβερνήσεις αυτή τη χώρα, λέω ξανά, κανόνισε. Δεν γίνεται με αυτό το σύνταγμα. Λοιπόν, δεν είναι το σύνταγμα.
Σύνταγμα σήμερα είναι κουρελό χαρτό. Μπορώ να σε φέρω όλα τα άρθρα. Οι νόμοι αυτοί που έχουν χτίσει πάνω στο Σύνταγμα. Καταπατήθηκαν όλοι σήμερα ούτως ή άλλως. Όλα τα άρθρα. Ένα είναι καταπατημένα όλα. Όλα τα άρθρα σήμερα τους δάει. Το έχω στο Ευαγγέλιο. Μα δεν υπάρχει συνταγματικό δικαστήριο. Πώς. Εσύ. Και να υπήρχε. Ωραία, και υπάρχει εισαγγελέας. Ναι. Υπάρχει ταγός, τίποτα. Υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Ωραία, άρα τι γίνεται τώρα εδώ? Ο λαός. Ο λαός τι να τον κάνει το δικαστή? Τι είπα εντυρήμη της τρέλας μου? Ο δικαστής τον έπιασε το Μητσοτάκη να τον παρακολουθεί. Ο δικαστής, ο ανώτατος, έπιασε τον Μητσοτάκη να τον παρακολουθεί με το Predator. Και δεν έχει κάνει τίποτα. Αντί να δώσει και ο Βελόπουλος πήγε και είπε να φύγει η ηγεσία. Αντί να δώσει εντολή να τον συγγράφουν εκείνη την ώρα. Αντί να δώσει εντολή να τον συγγράφουν τώρα. Ακριβώς. Τι έκανε ο Αργεντινός? Πήρε ένα τέτοιο και βγήκε στον αέρα και βγήκε σε εκλογές. Εγώ ψάχνομαι αν πρέπει να πάρω ένα τσεκούρι να βγω στον αέρα. Ο λαός λοιπόν. Τα θέλει αυτά ο κόσμος. Ο λαός λοιπόν, τι είπα στην αρχή, τη ρήμη της τρέλας μου, 100.000 μπορούν να βγουν στο Σύνταγμα αύριο το πρωί. Έλληνες. Ας είναι και Πακιστανοί, Έλληνες. Και να τους κυνηγήσουν μέσα από τη Βουλή. Είναι τόσο αδύναμη, το σύστημα της πληροφορίας είναι τόσο αδύναμο σήμερα, που δώσε μου 10.000 κυνηγούς με τα δίκανα με μία σφαίρα. Να πάμε Σύνταγμα. Με το πρώτο πάμε τη μία σφαίρα στον αέρα, φύγαν όλοι με ελικόπτερα. Τόσο αδύναμο. Είναι πολύ αδύναμο το σύστημα, αλλά πιο αδύναμος είναι ο λαός. Πολύ αδύναμος. Στο λέω ειλικρινά. Είναι όλα μπάχαλο. Δεν υπάρχει ούτε αστυνομία, δεν υπάρχει τίποτα. Όποιος βγαίνει να βγάλει τους δικούς του, να βάλει τους δικούς του, να πάρει τους αστυνομικούς του, να κουβαλάνε τα τρόφιμα. Δεν υπάρχει. 17.500 αστυνομικοί αυτή τη στιγμή από τους 57.000 είναι στις υπηρεσίες των VIP. Ο Μητσοτάκης έχει 400 αστυνομικούς, το ξέρεις? 400. Υπάρχουν στον προϋπολογισμό συνέχεια τα νούμερα ανεβαίνουν. Άπειρα εκατομμύρια. Για ποιον μου λέγανε προχθές? Ξέρετε τι αστυνομικούς είναι αυτοί? Ξέρετε τι εθνικότητας? Παράδειγμα. Γύφτη. Σημερινό. Ξέρεις ότι αστυνομικοί, παράδειγμα, στις πρεσβείες ή στα προξενία των χωρών εκτός Ευρώπης, τώρα εδώ, Τουρκία, Μολδαβία κτλ. Ξέρεις πόσο παίρνει ο αστυνομικός εκεί? Ο ένας. Γύρω στο 100 το χρόνο. 1 συν 2 μισθούς. Ξέρεις πόσα παίρνει ο πρέσβης, ο πρόξενος κτλ. Ξέρεις ο προϋπολογισμός πόσα δισεκατομμύρια σκορπάει για να έχουμε προξενία και πρεσβείες? Σκορπάει. Και εσύ όταν λες δεν έχω να φάω, σου λέει ψόφα. Έτσι. Για ποιο λαό μιλάμε που δεν πήρε τα τσεκούρια, τα στυλιάρια, τα φτιάρια, κάτι να πάρει και να βγει ο Σύνταγμα? Να φύγουν νύχτα, χωρίς δίκανα. Θα φύγουν νύχτα. Για ποιο λόγο δεν το κάνει ο λαός? Και αφού τους διώξει, όπως το κάνει ο Καλέργης, όπως το κάνει ο Πλαστήρας, όπως το κάνουν όλοι, κάντε κάτι ρε παιδιά. Κάντε κάτι. Ποιον περιμένετε? Έναν ορφανή τρελό και βγήκα μπροστά και έχω πίσω 100 ανθρώπους. Στον δρόμο στα 500 μέτρα θα γυρίσω, θα είμαι μόνος μου. Ο λαός. Μόνο ο λαός, Τέριμο, μόνο ο λαός. Και αυτοί που με ακούνε και θα το ακούσουν και θα το διαβάσουν και το ξανακούσουν και θα γράψουν από κάτω σχόλια, δεν ξέρω πόσα μπινελίκια θα μου δώσουν και θα μου ρίξουν και θα με πούνε και φασίστα, θα με πούνε ό,τι θέλουν, αλλά ο λαός. Μακάρι να βλέπαν οι κομμουνιστές αυτό εδώ. Δεν τους το πετάει ο αλγοριθμός, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν. Τους πετάει άλλα πράγματα. Διάβασα προχθές, άλλο δεν σε ανεβάζουν αυτά, πώς το λένε. Δεν σε εντάξει, τώρα αυτοί εδώ είναι. Πλέον δεν αφήνουν συνέχεια τα κάνουν αυτά. Κάτι τέτοιο διάβασα. Συνέχεια τα κάνουν αυτά. Αυτά ξέρετε γιατί τα κάνανε? Για να αφήσουν τον Ηλία το κανάλι του να περάσει σε subscribers. Το κανάλι του Ηλία. Να περάσει σε subscribers στο δικό μου κανάλι για να περάσουν τροπολογία. Ένα χρόνο πριν εγώ το ήξερα αυτό, ότι θα κόψουν το κόμμα του Έλληνες. Να περάσουν τροπολογία και να λέει ότι η κρυφή ηγεσία. Ποιος είναι η κρυφή ηγεσία? Αυτός που έχει πιο πολλούς ακολούθους. Και εμένα μου ρίξαν το TikTok, το account μου, γιατί είχα πιο πολλούς. Ο Ηλίας δεν έχει καθόλου. Μου ρίξανε το Facebook, μου ρίξανε το Instagram. Άντε ρε. Ναι. Στο Instagram γράφεις. Σε καινούργιους λογαριασμούς. Καινούργιοι είναι αυτοί οι λογαριασμοί. Εγώ είχα πολύ περισσότερους. Και μου τα κατεβάσαν όλα για να φαίνεται ότι ο Ηλίας έχει πιο πολλούς από μένα. Και προωθήσανε τον Ηλία. Ο λόγος. Γιατί στην τροπολογία το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία γράφουνε το ότι αυτός που είναι η κρυφή ηγεσία του κόμματος, Έλληνες, είναι αυτός που έχει και περισσότερη επιρροή στα social media. Οπότε, ο Τέρι που είχε περισσότερη, τον κατεβάζει για να φανεί εκείνος. Έτσι ακριβώς. Και από τότε όμως δεν μου το πήραν το ταβάνι. Από τότε που εγώ είπα για τον Ηλία ότι δεν είμαι άλλο μαζί του και δεν μου το πήραν. Πάρτε μου το ταβάνι. Άρα τελείωσε η δουλειά. Τώρα όμως με το κόμμα τους ενοχλεί αυτό. Σόπα, οπότε το αφήνουν το ταβάνι. Το διάβασα προχθές και δεν πήγε το μυαλό μου το κάνω για το κόμμα. Και τώρα αυτοί οι 2.000 που βλέπουν, οι εθνικιστές που λέω,
Αυτοί τώρα θα λένε τι λέει ο Τέρι και το ένα. Αλλά οι αληθινοί που πρέπει να ξέρουν, τις ξέρουν όλες αυτές τις ιστορίες και ξέρουν ότι αυτά που λέω είναι αλήθεια. Αυτό, τέλος πάντων. Παίζονται πολλά. Εμένα, τι να πω, να πούμε για την ομάδα Χόρχε, τον Εβραίο, που έχει τα ψεύτικα προφίλ στα social media και πάει και μπουκώνει 30.000 likes στο Μητσοτάκη τις αηδίες. Και είναι όλα ψεύτικα. Και τα σχόλια από κάτω είναι όλα ψεύτικα. Και του Νατσιού. Και ο Νατσιός είναι πλέον πελάτης του Χόρχε. Να είναι καλά η Ντόρα. Ναι, να είναι καλά η Ντόρα. Η Ντόρα και οι Εβραίοι. Και ο Δημητριάδης να είναι καλά. Και ο Δημητριάδης. Αυτός έχει κάνει deals, το Predator, με Εβραίο δισεκατομμυριούχο το φαίνεται. Τον Καραχάλιο να τα πει όλα. Θα σε στείλω αύριο το βίντεο σε κάποια εκπομπή του Καραχάλιου. Ας έρθει ο Καραχάλιος να τα πει κιόλας. Τα είπε ο άνθρωπος, τα είπε σε μεγάλο ραδιόφωνο στην Αθήνα. Δεν ακούγονται εκεί πέρα. Δυστυχώς. Δεν μένουνε. Το καλό εδώ με το YouTube είναι ότι μένει. Αυτό θα μείνει. Ναι. Ο Ορφανίδης είπε αυτά και αυτά και αυτά. Και έμεινε. Όπως του Μιχάλη του. Ναι, θες να το πάρεις, να το βάλεις στο TikTok, να το κάνεις. Δικαίωμά σου, κάνω ό,τι θες. Δεν θες να κάνεις τίποτα. Στα Facebook και θα το φορτώσει τώρα κατευθείαν. Έχω 10 σελίδες στο κόμμα. Θα φύγω κατευθείαν. Άστο. Ναι, θέλω να πω ότι. Το ζήτησαν και από τη Γερμανία. Λέω πάω post-cut. Εγώ πρώτη φορά κάνω post-cut, δεν ήξερα. Και μου λένε από τη Γερμανία, από το AfD, να μου το στείλετε, κύριε Ορφανίδη. Λέω καλά, το στείλω. Να το στείλετε και μακάρι να γίνει κάτι. Και να είμαστε. Πρώτα ο Θεός. Ξέρει ο Θεός. Και μακάρι ο Έλληνας να ξυπνήσει. Αν πρέπει να γίνει, θα γίνει. Ξέρει ο Θεός. Εγώ θα κάνω αυτό που έμαθα να κάνω και το κάνω όπως το πιστεύω εγώ. Άρα η Βόρεια Λέγκα κατεβαίνει κανονικά σε ευρωεκλογές. Κανονικά και μάλιστα επειδή έχω ζήσει την εμπειρία των εκλογών, πλέον ξεκίνησα πρώτη δημοτικού, σίγουρα έμαθα τα μαθήματα 5ης και 6ης τάξης, έχω προχωρήσει πολύ. Ήμασταν τελείως αμόρφωτοι, δηλαδή ψάχναμε τελευταία ώρα κωδικούς τάξης, τρέχαμε σαν τρελή, δηλαδή βγάζαν νόμους που δεν ξέραμε τι γινότανε. Δηλαδή πώς τα κατάφερα ένας άνθρωπος με 5 ανθρώπους, 10, δεν είχαμε επιτελείο 1000 άτομα, ούτε λεφτά με τη σέσουλα, ούτε επιχειρηματίες που δώσανε έστω και ένα φράγκο, έστω και ένα. Λοιπόν, πώς τα καταφέραμε, ξέρει μόνο ο Θεός. Το καταφέραμε, το φέραμε. Από τώρα ξέρω, πάω πρώτη γυμνασίου είμαι τώρα. Είμαι εκ δημοτικού ή Δευτέρα, πρώτη είμαι τώρα. Είμαι πιο προχωρημένος. Τώρα θα μάθω καινούργια μαθήματα. Τώρα πάω στη Γερμανία, γραφεία στη Γερμανία, ευρωεκλογές είναι. Θα δούμε, θα πάω στην Ιταλία όσο νούπο. Με το καλό. Εγώ να ευχηθώ με το καλό. Λοιπόν, εγώ είμαι χαρούμενος ειλικρινά ότι σε λέω είναι την ψυχή μου τώρα, δεν είναι τηλεοπτικό, ότι σε γνώρισα. Είσαι αξιόλογος με την έννοια ένα παιδί γατώνει λάμπου τα μάτια του, ένα παιδί πανέξυπνο. Μακάρι η ελληνική κοινωνία να διέθετε πλειάδες παιδιά σαν και σένα, μπας και άλλασε ο τόπος. Διαθέτει. Πούντα, γιατί κρύβονται, πούντα. Έψαχνα υποψηφίους. Γερολαία ήταν το κόμμα μου. Έψαχνα παιδιά. Και τα έλεγα, ελάτε, μπέστε μπροστά. Δεν θέλω εγώ τίποτα. Εγώ από εδώ και πέρα δεν είμαι το μέλλον. Μπέστε μπροστά. Δεν έχω το ψώνιο. Αναγκάστηκα να μπω μπροστά. Ήμανε το δεξί, το πνευμόνι του Καρατζαφέρη. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα το πουλήσει το έργο. Τόσο χοντρά. Τόσο χοντρά. Δεν το φανταζόμουν. Έγινε και αυτό. Βορίδης. Εποχές πιο μπροστά. Αδερφός. Αδερφούλη με λέει. Πόσο πήρε, 1,5 εκατομμύριο για να πάει στη Νέα Δημοκρατία? Δεν το γνωρίζω. Ή 800.000. Και να τα γνωρίζω δεν έχει νόημα. Ο Γεωργιάδης πρέπει να πήρε κανένα 1,5 εκατομμύριο. Όχι. Τα ποσά είναι γνωρίζω, αλλά δεν έχει νόημα. Διότι δεν είναι αποδείξιμα. Λοιπόν, εγώ γνωρίζω. Αλλά έχει νόημα πόσα και τι. Μαγιά του. Καλά έκανε. Δεν έκανε καλά. Ξέρεις γιατί? Δεν πειράζει, καλά έκανε. Δεν υπήρχαν δυναμικοί τότε. Δεν είχε δυναμική. Όταν λοιπόν ο Μάκης. Τώρα αλλάζει η εποχή. Πήγε στη Νέα Δημοκρατία, εγώ ήμουνα στην πεντάδα του. Πρετοριανός. Ήμουν στην πεντάδα του. Με παίρνει τηλέφωνο, αδερφούλη, με λέει και σήμερα. Προς τιμήν του δεν χαλάσαμε σχέση. Αδερφούλη, τώρα πάμε στη Νέα Δημοκρατία. Του λέω, επιλέξει. Του λέω, αδερφούλη, αν θέλω να πάω στη Νέα Δημοκρατία, δεν χρειάζομαι να πάω μαζί σου. Έχω το Σάββατο Σαββίδη από το Ροφάνη Καβάλας, ο οποίος είναι υπεύθυνος στη Νέα Δημοκρατία στο Δήμο Παγκαίου. Πάω μαζί του. Τον λέω τώρα και με γράφει και στο κόμμα, είμαι και στο Καρατζαφέρη στέλεχος, θα έχω κάποια αξία εκεί μέσα. Ο Παναγιωτόπουλος, ο Νίκος, ο Τέος, υπουργός αδερφός, θα έχω κάποια αξία εκεί μέσα. Για ποιο λόγο να έρθω μαζί σου? Εγώ του λέω, Μάγκη, δεν πουλάω συνειδήσεις και δεν πουλάω ανθρώπους. Μένω πιστός σε αυτό που ξεκίνησα. Αν θες να παραμείνουμε φίλοι, θα παραμείνουμε. Αν δεν θες, θα παραμείνουμε. Παραμείνουμε φίλοι. Δόξα τω Θεώ, δεν χαλάσαμε σχέσεις. Άλλο η πολιτική, άλλο η φιλία. Ο Μάκης λοιπόν πήγε στη Νέα Δημοκρατία
Και ο Καρατζαφέρης έμαθε αυτή τη στοιχομηθεία από κάποιον τρίτο και με πήρε, της λέει αυτός δεν πουλάει. Υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο που δεν πουλάει. Και έτσι με πήρε και με έκανε πνευμόνι. Όταν πήγα εγώ στον Καρατζαφέρη, ο Χαρλαμπίδης ο Μιχάλης ήταν ήδη εκεί. Εκεί τον βρήκα για να καταλάβεις. Και έτσι ανέλαβα το πόστο του υπευθύνου Βορείου Ελλάδος, του υπευθύνου παντός επιστητού, του υπευθύνου το μισό κομμάτι της καρδιάς του να το ελέγχω και έβλεπα έναν άνθρωπο πατριώτη. Έβλεπα έναν άνθρωπο καθαρό, όσο τόσο. Άνθρωποι είμαστε. Αλλά τον άφτανε η μέρα σήμερα. Εγώ το 18 αποχώρησα διότι δεν υπήρχε λόγος άλλο να μείνω, αφού είδα ότι στρίβει. Έχει πάει ήδη στη Νέα Δημοκρατία. Αλλά τόσο χοντρά και ομά δεν το περίμενα να μιλάει υπέρ του Μητσοτάκη. Όταν όμως έκανα τη βαθιά ανάλυση, είδα ότι ο Καρατζαφέρης τα γνώριζε αυτά. Έγινε πολιτικός παράγων και οικονομικός παράγων από τη Μαρίκα Μητσοτάκη. Ήταν η παραμάνα του. Και προς τιμήν του κάθε χρόνο στη μνήμη της κάνει εκπομπή. Προς τιμήν του. Από εκεί και πέρα ήρθε η ώρα να αναλάβει ο γιος Παραμάνας του πρωθυπουργός. Όφιλε στη μνήμη της παραμάνας του που τον έκανε άνθρωπο, οικονομικό και πολιτικό, να βοηθήσει. Από το 2015 και μετά ήδη ξεκίνησε μόνος του τα εμπόδια να κλείσει το κόμμα. Μόνος του. Δεν τον έβγαινε. Έφερα τον Μπαλντάκο εγώ στο κόμμα, κάναμε την Εθνική Ενότητα, προχωρήσαμε άλλα πράγματα. Αγώνα, κουπί, αγώνα. Εγώ βαρούσα κουπί στον αέρα. Δεν είναι εντυπωσιακό αυτό όμως. Δηλαδή, εσείς τώρα λέτε ότι αφιερώσετε χρόνο και ενέργεια για έναν άνθρωπο που ήταν λεφτά. Που ήταν εξ αρχής πουλημένος. Δεν ήταν εξ αρχής. Το δρόμο που μετά αφού λέτε η Μαρίκα. Όχι, το 2015 που ανέλαβε ο Μητσοτάκης, από εκείνη την ημέρα και μετά άλλαξε το σκηνικό. Όχι, εξ αρχής ήταν πουλημένος, απλά δεν υπήρχε Μητσοτάκης πιο πριν. Αυτό είναι το πρόβλημα εδώ πέρα. Πουλημένος εξ αρχής μπορώ να το πω μόνο με εικασία τώρα ότι η Μαρίκα. Αυτός δεν το θεωρεί για τον εαυτό του πουλημένο. Σου λέει εμένα αυτός ο άνθρωπος με βοήθησε. Ναι. Η Μαρίκα. Λέω ξανά ότι η Μαρίκα ενδεχομένως τότε να τον χρησιμοποίησε και τον έβαλε το 2000 να κάνει κόμμα να κυνηγήσει τον Καραμαλή. Και όταν βγήκε ο Καραμαλής, τον σικτήρισε από εκεί που ήρθε και κατάλαβες. Τόσο απλά. Κατάλαβα. Τέλος πάντων το θέμα είναι αυτή η πολιτική είναι βρώμικη. Είναι τελείως βρώμικη και να ξέρεις ένα πράγμα ότι στην πολιτική. Στην επιστήμη, δηλαδή στο πανεπιστήμιο στο ΠΑΜΑΚ, δεν υπάρχει μάθημα στην πολιτική επιστήμη που να λέει ηθικοπλαστική πολιτική. Δεν υπάρχει πλάσιμο της ηθικής στην πολιτική. Η πολιτική είναι χέλη, είναι λάστιχο, άστο. Η πολιτική είναι άλλο πράγμα. Ό,τι θέλει κάνει. Δεν υπάρχει καθόλου ηθική και δεν υπάρχει κανένας ηθικός συμβιβασμός στην πολιτική για όλους αυτούς. Το καταλαβαίνω. Παρ' όλα αυτά υπάρχει το καταστατικό. Και το καταστατικό είναι ένα νομικό χαρτί το οποίο ορίζει κάποια πράγματα που αφορά το κόμμα ακριβώς. Όλοι αυτοί, όποιος διαβάσει τα καταστατικά τους, θα καταλάβει πολύ καλά για ποιον λόγο. Δεν υπάρχει κανένας ιδεολογικός προσανατολισμός στο καταστατικό τους. Γι' αυτό και είναι χέλη. Αν υπάρξει, ό,τι και χέλη να είναι, ό,τι χέλη, τέλεια, το αγαπώ, θα το βάλω μέσα σε ένα κουτί. Το χέλη αυτό. Να δω τι θα κάνει το χέλη. Και όταν λοιπόν κάνει τα καταστατικά ο πρόεδρος, κοιτάζει, βάζει κάποια κλειδιά για πάρτι του. Ο πρόεδρος, κάποια για πάρτι του, μη στραβώσει κάτι. Και όταν έκανα την έναρξη στην εφορία τότε, τον Μάρτιο, τον Φεβρουάριο του 19, τα έχω τα χαρτιά τα καταστατικά, κάθε χρόνο κάνω δηλώσεις στην Βουλή και εμείς κάνουμε δηλώσεις στην Βουλή και στην εφορία. Λοιπόν, γράφει είδος αντικειμένου, είδος τι αντικείμενο πουλάμε. Πολιτικό κόμμα κτλ. Είναι επιχείρηση το πολιτικό κόμμα για την εφορία. Αφού έχει αφημί. Το αφημί, ο ΚΑΔ είναι επιχείρηση πολιτικό κόμμα. Ναι, γι' αυτό και χρειάζεται επιχειρηματίες. Μπράβο. Μέσα. Απλά τα πράγματα δεν είναι. Μέσα. Ναι, εγώ το γνωρίζω αυτό το παιχνίδι. Αυτό έτσι είναι. Απλά δεν μπορούμε να το πούμε αυτό στον κόσμο. Γιατί θα πει ήρθες για να βγάλεις λεφτά, ήρθες για τη θέση, για το ένα, για το άλλο. Απλά ο κόσμος να καταλαβαίνει κάποια στιγμή γιατί πηγαίνεις. Γιατί αν ξέρει το κίνητρό σου, αν αύριο το πρωί λοιπόν βγω δημόσια και πω. Εσείς τώρα δεν μπορούσατε να είστε στη Νέα Δημοκρατία μεγάλος τέλεχος. Τι ώρα ήθελα. Να μην σου πω και σήμερα που έχω και ανεβάσει και το κασέ μου. Γιατί δεν το καταλαβαίνει αυτό ο κόσμος. Να σου πω και τ' άλλο. Ότι δεν είναι όλα θέση και λεφτά. Ο Μυρονάκης ο Αντώνης είναι αδερφός και φίλος χρόνια και σήμερα. Όταν πήγε στο Βελόπουλο, λοιπόν, ήμασταν μαζί. Αυτόν θα είχαμε αρχηγό. Πάει στο Βελόπουλο, φεύγει, δικός του λόγος, μείναμε φίλοι, άσχετο. Με έκανε Θεό το καιρό εκείνο να πάω μαζί του στο Βελόπουλο.
και μάλιστα μου υπέδειξε και τον τρόπο που θα πάρω την έδρα της Θεσσαλονίκης. Θα ερχόταν αυτός πάνω να κάνει αγώνα για μένα. Εγώ βορειολεδάρχης του Καρατζαφέρη, είχα τον κόσμο μου, είχα εκείνο. Εύκολο θα ήταν. Ήξερα το παιχνίδι, ήξερα να παίζω μπάλα. Εύκολο ήταν να γίνω βουλευτής του Βελόπουλου και εγώ τότε. Όχι στέλεχος στην Νέα Δημοκρατία, βουλευτής του Βελόπουλου. Δεν πήγα. Πράγμα που δεν το πιστεύω, δεν το κάνω. Και ύστερα από τη χλαπάτσα που έφαγα από τον Καρατζαφέρη που τον πίστευα, πλέον δεν πίστευα ούτε εμένα. Και είχα 3 επιλογές εκείνη τη στιγμή. Η μία επιλογή, γιατί Φεβρουάριο έκανε το κόμμα, Μάιο είχαμε εκλογές. Εκείνη τη στιγμή είχα 3 επιλογές. Η μία επιλογή ήταν μετά από 40-35 χρόνια πολιτικού αγώνα, κουράστηκα, άντε για δεν ασχολούμαι άλλο. Η δεύτερη ήταν να γίνω βουλευτής του Βελόπουλου και η τρίτη ήταν να κάνω κόμμα, να συνεχίσω να ασχολούμαι έστω για μένα. Για τίποτα άλλο, για μένα. Ναι. Και επέλεξα την τρίτη. Αυτό έκανα και τίποτα άλλο. Και ό,τι βγει. Και αν βγει ή δεν βγει, δεν με ενδιαφέρει ποσός, διότι όποιος δουλεύει και όποιος αγωνίζεται θα την βρει την άκρη. Και αν ο λαός θέλει να σωθεί, εγώ παρουσιάζομαι και λέω: δεν θα σε σώσω ποτέ, πάμε όλοι μαζί να σωθούμε. Αν ο λαός δεν θέλει να σωθεί, τότε και αχαιρών θα καεί. Και εγώ θα καψαλιστώ, θα καπούν τα χέρια μου λίγο αμαλιά, αλλά από ντίκη δεν θα μείνει μέσα. Εδώ που φτάσαμε, δεν θα μείνει από την εχερώνα τίποτα. Δηλαδή, αυτές οι εκλογές είναι τόσο κρίσιμες, και οι επόμενες και οι μεθεπόμενες, αλλά αυτές είναι τόσο κρίσιμες, διότι αν και τώρα επικρατήσουν οι Κασελάκηδες και οι Μητσοτάκηδες και θερήσουν και πάνε στην Ευρωβουλή, που η Ευρωβουλή θα αλλάξει όψη. Έτσι. Μετά από αυτές τις εκλογές, τότε θα δούμε τα χάλια τους. Μην περιμένουν μετά χαΐρια να τους βοηθήσει η Μελώνε και η Λεπέν και ο Λεπέν και τα λοιπά. Μην περιμένουν χαΐρια μετά. Κύριε Ορφανίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ωραία συζήτηση. Αχ, τέρι μου, εγώ ειλικρινά έβγαλα εσόψυχα. Εδώ δεν έκανα εκπομπή. Εδώ ήρθα και μίλησα, λες και πίναμε καφέ. Μόνο που δεν παίξαμε και σκάκι. Λοιπόν, να είσαι καλά. Και εγώ δεν ξέρω σκάκι, ειλικρινά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σε εύχομαι τα καλύτερα. Να είστε καλά, εύχομαι να πας μπροστά όσο πιο μπροστά μπορείς. Είμαι στη διάθεσή σου ό,τι με χρειαστείς. Και αν με χρειάζεσαι ξανά, είμαι και εγώ στη διάθεσή σου. Όχι για να κερδίσω πόντους, μην το πας εκεί. Λοιπόν, μακάρι να κερδίσετε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, μακάρι, το επαναλαμβάνω ακόμη μια φορά, η Ελλάδα να έβγαζε παιδιά σαν και σένα πολλά, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες. Θα είχαμε άλλη χώρα. Αγωνιστές, επιχειρηματίες. Θα είχαμε άλλη χώρα. Πού μπορούν να βρουν οι άνθρωποι περισσότερα για τη Βόρεια Λέγκα, περισσότερες πληροφορίες? Υπάρχει ιστοσελίδα, χτυπάς στο ίντερνετ Βόρεια Λέγκα και σου βγάζει κατεβατά. Ούτε 1 ούτε 10. Τέλεια. Υπάρχει το Facebook της Βόρεια Λέγκας, υπάρχει ο Χρήστος Ορφανίδης στα ξένα, υπάρχει το Facebook το δικό μου που σε μένα λέει στο προφίλ μου, έχει μόνο τις εκπομπές μου, τίποτα άλλο. Ό,τι λέω, σήμερα την Περγίνα θα κρεμαστεί, αύριο εδώ θα κρεμαστεί. Δηλαδή, και είναι συχνά πυκνά. Και ό,τι δελτία βγάζω κατά 2-3 μέρες πετάω και ένα δελτίο που αφορά την επικαιρότητα εκείνη τη στιγμή. Τέλεια. Θα τα βάλω τα links στην περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ. Το επεισόδιο αυτό έφτασε στο τέλος του. Όλα τα links για το κόμμα Βόρεια Λέγκα θα τα βρεις στην περιγραφή από κάτω. Να ενδιαφερθείς, να πατήσεις και ελπίζω να σου άρεσε αυτό το επεισόδιο. Αν σου άρεσε, οπωσδήποτε like και εννοείται κοινοποίηση. Περιμένουμε τα σχόλιά σου από κάτω. Εμείς τα λέμε και στο επόμενο επεισόδιο. Να είσαι καλά. Γεια χαρά.